Ναι, ο κύριος Λικούρος Μαγκαφάς είναι καθηγητής στο Τμήμα Φυσικής του Δημοκρίτου Πανεπιστημίου Θράκης. Έχει ασχοληθεί με το θέμα εδώ και ασχολείται δηλαδή με το θέμα της οικονομικής φυσικής εδώ και πάρα πολλά χρόνια που τον παρακολουθώ. Και μπορώ να πω ότι είναι πρωτοπόρος, αν δεν κάνω λάθος. Όχι αν δεν κάνω λάθος, είμαι σίγουρος αυτό. Πρωτοπόρος πήγα να πω ότι δεν ξέρω αν κι άλλος κόσμος στην Ελλάδα και άλλοι επιστήμονες ασχολούνται με αυτό το πολύ ωραίο και πρωτότυπο αντικείμενο. Αλλά θα μας τα πει. Κύριε Λικούργε, ο λόγος σε σένα. Καταρχήν ευχαριστώ και εγώ για την πρόσκληση και ευχαριστώ για τη δυνατότητα να προβάλλετε το κομμάτι της φυσικής, να μιλάμε για μια φυσική η οποία ξεφεύγει από αυτά που έχουν τα σχολικά βιβλία. Είναι η φυσική η οποία, όπως είπα προηγουμένως στο προήμιο, θα αναπτύξει ή αναπτύσσει αυτή τη στιγμή εφαρμογές σε διάφορα αντικείμενα. Ίσως περισσότεροι ξέρουμε την ιατρική φυσική, ίσως περισσότεροι ξέρουμε αντικείμενα φυσικής που είναι πιο συμβατά με αυτά που έχουμε μάθει. Τα πράγματα δεν είναι όμως έτσι. Αναπτύσσεται σήμερα η φυσική, όπως για παράδειγμα η οικονομική φυσική που θα μιλήσω ακριβώς μετά, πάνω στο κομμάτι της ανάλυσης δεδομένων, ειδικά η πολυπλοκότητα. Είναι ένα πεδίο το οποίο κυρίως αντιστοιχεί στους φυσικούς, η θεωρία δικτύων και γράφων, μάλλον με εργαλεία τη θεωρία δικτύων και γράφων, μπορούμε και κάνουμε αναλύσεις σε απίθανα πράγματα. Ενδεικτικά σας λέω ότι, και ίσως είναι αυτό ένα θέμα μιας μελλοντικής παρουσίασης, με συναδέλφους που είναι και της πληροφορικής, γιατί χρειάζεται πραγματικά υπολογιστικά συστήματα, προσπαθούμε να αναλύσουμε γεγονότα ιστορικά, να τα ξαναεπανεξετάσουμε μέσα από την ανάλυση γεγονότων με πολυπλοκότητα και τεχνητή νοημοσύνη. Για παράδειγμα δηλαδή, να απαντήσουμε κάποια ερωτήματα τα οποία στοιχιώνουν την ιστορία. Για μας την ελληνική ιστορία, ένα παράδειγμα είναι γιατί παραδείγματος χάρη ο Λευτέρης Βενιζέλος οδηγήθηκε σε εκλογές το 1920 ενώ θα μπορούσε να μην οδηγηθεί. Ή τι θα γινόταν αν δεν γινόταν οι εκλογές. Αυτά είναι αναπάντητα ερωτήματα τα οποία δεν μπορούν να καταγραφούν στην ιστορία. Παρ' όλα αυτά μπορούν με κάποιες τεχνικές να αναλυθούν και να έχουμε καλύτερη εικόνα του τι συνέβαινε τότε, και όχι μόνο για αυτή την εποχή, για όλες τις εποχές, ανάλογα με τις πηγές ιστορικές που υπάρχουν. Υπόθηκε από τον Νίκο Τουμανίδη ότι είναι πρωτοπόρος. Κοιτάξτε, για να λέμε τα πράγματα ως έχουν, η οικονομική φυσική αναπτύχθηκε αρκετά παλιότερα, αρχάς δεκαετίας 90, παγκοσμίως. Στην Ελλάδα έρθαν άλλοι συνάδελφοι που έφεραν αυτό το αντικείμενο. Θα πω ονόματα γιατί δεν μπορώ. Ο κ. Αργυράκης, για παράδειγμα. Υπήρξαν και κάποιοι καθηγητές από τα οικονομικά τμήματα, η κυρία Κίρτσου, οι συνάδελφοι καθηγητές, διακεκριμένοι κιόλας καθηγητές. Απλούστατα, εγώ το έκανα πολύ συστηματικά. Το Υπουργείο μου έδωσε και τον τίτλο του καθηγητή Οικονομικής Φυσικής κάποια στιγμή. Και αυτό είναι σημαντικό, γιατί είμαι ο πρώτος στην Ελλάδα, από τους πρώτους στον κόσμο που φέρουν αυτό τον τίτλο. Και, εν πάση περιπτώσει, οδηγηθήκαμε και κάναμε κάποιες ενέργειες πέρα από συνέδρια, πέρα από κάποιο μεταπτυχιακό. Η χώρα φάνηκε μπροστά σε τα διεθνή φόρα και μάλιστα την εποχή της οικονομικής κρίσης να μελετά τα οικονομικά προβλήματα, κάνοντας χρήση και αυτού του πράγματος. Ας έρθουμε στην παρουσίαση όμως. Βλέπουμε όλη την διαφάνεια σε πλήρη κλίμακα, σε πλήρη εικόνα. Όχι σε πλήρη εικόνα, αλλά βλέπουμε. Ναι. Μισό λεπτό. Να το κάνουμε. Μισό λεπτό να το κάνουμε. Προβολή παρουσίαση. Εδώ. Είμαι εξοικειωμένος.
Εδώ. Δεν βλέπω το πιο κάτω. Κάτω δεξιά, ναι. Πάνω στο, ναι. Δεν βλέπω ούτε το μείο ούτε το ποτηράκι τώρα. Θα ήταν πιο εύκολο στην προβολή παρουσίασης να πατήσετε από την αρχή. Εκεί που είστε προβολή παρουσίασης, πατήστε από την αρχή και είστε έτοιμος. Ναι. Ωραία, εντάξει, έγινε, ευχαριστώ. Είναι η πρώτη φορά που χρησιμοποιώ το WebEx. Πάντα ζούμε, κάνω ή το... Λοιπόν, ο τίτλος της παρουσίασης είναι «Οικονομική φυσική». Είναι η συνάντηση φυσικής με την οικονομία. Το βασικό ερώτημα το οποίο θα δούμε σήμερα είναι τι είναι η οικονομική φυσική. Το πρώτο και κυρία. Ακολουθούν διάφορα ερωτήματα, όπως είναι ποια είναι τα προβλήματα που επιλύει, δηλαδή γιατί δεν αναπτύξαμε την οικονομική φυσική. Υπήρξαν κάποια γεγονότα που την προκάλεσαν την ανάπτυξή της, κάποιες τεχνικά ζητήματα που οδήγησαν την ανάπτυξη αυτής της οικονομικής φυσικής. Πότε προκλήθηκε και πόσο μεγάλη είναι αυτή η οικονομική ανάπτυξη, η ανάπτυξη του θεματικού αυτού πεδίου. Να δούμε την ιστορική εξέλιξη της μέχρι σήμερα, τι έχουμε κάνει στην Ελλάδα και αν μπορεί κάποιος να πάει να σπουδάσει το αντικείμενο αυτό. Γνωρίζετε όλοι ότι υπάρχουν δεκάδες αντικείμενα τα οποία, όπως είναι η βιοφυσική, η γεωφυσική, που αφορούν τη μελέτη φυσικών φαινομένων στη βιολογία, τη γεωλογία, τη μηχανική, τη μουσική. Άρα βλέπουμε ότι υπάρχει μια διαθεματικότητα ότι η φυσική μπαίνει σε πάρα πολλούς τομείς. Αυτό που διαπιστώθηκε κάποια στιγμή είναι ότι, όταν λέω διαπιστώθηκε, δεν ήταν μια εκτίμηση, ήταν μέσα από μια ανάλυση την οποία έκαναν κάποιοι επιστήμονες αρχές της δεκαετίας του 90. Ότι οι νόμοι της φυσικής μπορούν να περιγράφουν συμπεριφορές χρηματαγορών. Τώρα θα μου πείτε, γιατί να πρέπει να ασχολούμαστε με τις χρηματαγορές. Καταρχήν, οι χρηματαγορές είναι ένας τομέας ο οποίος παρουσιάζει ένα σημαντικό ενδιαφέρον ως προς την ποσότητα του χρήματος που διακινείται από αυτά. Ενδεχομένως, σε χρηματαγορές έχει κανείς στο μυαλό του την εικόνα ότι αφορούν μόνο τα χρηματιστήρια. Δυστυχώς ή ευτυχώς, εγώ πιστεύω δυστυχώς, η ζωή μας έχει χρηματιστηρικοποιηθεί. Δηλαδή, ακόμα και ο μισθός που θα πάρουμε, σε πολύ μεγάλο βαθμό σχετίζεται με τις συμπεριφορές των χρηματαγορών. Δεν τα λέω των χρηματαγορών. Δεν εννοώ μόνο το χρηματιστήριο, δεν είναι μόνο οι μετοχές, γιατί ο καθένας στο μυαλό του πάει κατευθείαν στις μετοχές. Οι χρηματαγορές σήμερα είναι η αξία των εμπορευμάτων, των ειδών πρώτης ανάγκης. Πέρα από το πετρέλαιο, πέρα από τα εμπορεύματα, μιλάμε για απίθανα πράγματα τα οποία όλα έχουν μια χρηματιστηριακή αξία και αυτή η χρηματιστηριακή αξία αποτυπώνεται όχι μόνο με τα προϊόντα, αλλά και με τα παράγωγά τους. Είναι κάτι που θα το δούμε λίγο παρακάτω. Και αυτό είναι το δυστύχημα, διότι εκεί ξεκινάνε τα στοιχήματα. Ποιος δεν θα ξεχάσει στην Ελλάδα της κρίσης τα στοιχήματα που γινόταν πάνω στα ομόλογα. Το αν η Ελλάδα τελικά μπορέσει να αποπληρώσει ένα ομόλογο ή όχι, στην πραγματικότητα σήμερα, αν δεν πληρωθεί πτώχευση, αυτό είναι η πτώχευση. Και ποιος δεν ξεχνάει ότι οι κουβέντες που έκανε, σας λέω κάποιο συγκεκριμένο, κάποιον διοικεί ή ελέγχει τα μεγαλύτερα αμοιβαία κεφάλαια στον κόσμο, έναν Αιγύπτιο, ο Ελεριάν, ο οποίος κάθε φορά που έβγαινε και έκανε δήλωση για την Ελλάδα, τα ομόλογα πήγαιναν στην καταστροφή. Καταστροφή σημαίνει ότι ανέβαιναν τα επιτόκια υπερβολικά, που πρακτικά για εμάς τους εμείς σημαίνει ότι θα έπρεπε να πληρώσουμε πολύ περισσότερα λεφτά για να δανειστούμε την ίδια ποσότητα χρήματα. Πολύ περισσότερα λεφτά σε τόχο. Από πλευράς όμως φυσικής, αυτό το πράγμα δεν είναι καινούριο. Πολλοί επιστήμονες ήδη από τη δεκαετία του 1910 αρχίζουν και βλέπουν μια ομοιότητα χρηματαγορών. Σκεφτείτε τώρα το 1910 τι χρηματαγορές υπήρχαν, τη συναλλαγή των χρημάτων, το πώς ανταλλάσσουν χρήματα οι άνθρωποι. Σκεφτόταν διάφορα πειράματα από εκείνη την εποχή. Θα έλεγα ότι πολλοί σκέφτηκαν διάφορα πράγματα. Ο Στάνλεϊ ήταν από τους πρώτους που είπε ότι η εικονοφυσική είναι εφαρμογή
τυπικών μεθόδων και νόμων της φυσικής. Δεν φαίνεται, δεν αλλάζει διαφάνειες, έχει μόνο η πρώτη φαίνεται τώρα. Η πρώτη διαφάνεια. Όχι, πάλι... είναι στη δεύτερη διαφάνεια. Ωραία, εντάξει. Καλύτερα έτσι να είμαστε σίγουροι. Αν το βλέπετε έτσι. Ωραία, πολύ ωραία. Ναι. Ναι. Τι το πρέπει να το κάνω αυτό. Ναι. Μισό λεπτά και λίγο. Έναρξη παρουσίασης. Έναρξη από την αρχή, αν πατήσω. Δεν θα σε τελειώνει. Ναι, βεβαίως. Ναι. Αυτό είναι η πρώτη εικόνα. Ναι, η δεύτερη εικόνα τη βλέπετε τώρα. What is iconophysics? Ωραία, τα ερωτήματα. Συγγνώμη που παρεμβαίνω. Δεν είναι σε προβολή παρουσίασης, αλλά κάτω στην οθόνη σας πρέπει να βλέπετε δύο εικονίδια του PowerPoint. Το ένα είναι αυτό που εμείς βλέπουμε και το άλλο είναι η προβολή παρουσίασης. Αν το πατήσετε, θα βλέπουμε την προβολή παρουσίασης. Δεν ξέρω αν σας βοήθησα. Κάτω στην οθόνη σας. Ναι. Στην οθόνη μου έχω το share. Μισό λεπτό να σταματήσω το share και να πατήσω share. Αυτή τη στιγμή το βλέπετε, τι βλέπω εγώ. Βλέπετε PowerPoint αυτή τη στιγμή. Όχι. Εάν έχετε ανοιχτό το PowerPoint σε παρουσίαση προβολής και πατήσετε από το πληκτρολόγιο σας στο Alt-Tab, θα δούμε αυτό που βλέπετε εσείς. Κατευθείαν Alt πατημένο και Tab θα πρέπει να εμφανιστεί η παρουσίασή σας, αν την έχετε σε προβολή παρουσίασης. Βλέπετε τώρα. Μέχρι να εμφανιστεί η παρουσίαση, πατάτε Alt και με το Tab πατώντας το θα εμφανιστεί η προβολή παρουσίαση και τότε θα το δούμε. Τι κάνω λάθος, δεν ξέρω. Μισό λεπτό να σταματήσω την παρουσίαση και να ξανακάνουμε. Μισό λεπτό. Share. Λοιπόν, στο share αυτή τη στιγμή βλέπετε τι βλέπω εγώ στην οθόνη. Βλέπω καρτέλα Microsoft Edge, παράθυρο και ολόκληρη οθόνη. Πατώντας το παράθυρο και κοινή χρήση. Κατάλαβα τι βλέπετε. Νικούργο, την οθόνη σε κοινή χρήση πρέπει να πατήσεις για να τα βλέπουμε. Ναι, την οθόνη σε κοινή χρήση. Εντάξει. Μπράβο. Είναι κοινή χρήση τώρα. Ακριβώς. Και τώρα, Νικούργο, πάνω και αριστερά έχει την προβολή, νομίζω το δεύτερο. Από την αρχή. Την έχει προβολή. Από την αρχή. Για πάτα το να δούμε, πρέπει να τα βγάλει σε μεγάλο. Τώρα το βγάζει σε μεγάλο. Όχι, το πάτησες. Το πάτησε, εγώ το βλέπω μεγάλο. Μάλιστα. Δεν ξέρω γιατί. Εντάξει, άστο. Ναι. Τώρα έφυγε. Ας είναι να το βλέπουμε μισό εμείς, δεν πειράζει. Ας είναι ψηλά. Και άλλαξε τη σελίδα από δίπλα. Βλέπουμε και τις σελίδες πρώτη, δεύτερη, τρίτη και το μικρό και τη σελίδα που μας δείχνει. Ναι, το καταλαβαίνω. Αυτή τη στιγμή βλέπετε αυτό που βλέπω εγώ. Αν εγώ πατήσω από την τρέχουσα διαβάνεια, αυτό βλέπετε το μέγιστο. Όχι, τώρα θα ψακούμε κιόλας, θα εξηγείς, δεν πειράζει. Λοιπόν, θα κλείσετε τώρα. Πατήστε ένα F5 μόλις ανοίξει το PowerPoint. Πατήστε ένα F5, ξεκινάει μόνο του. Λοιπόν. Ανοίξτε κανονικά το PowerPoint μπροστά, το βλέπουμε κι εμείς. Δεν έχετε κάνει share την οθόνη τώρα. Κάντε πρώτα share την οθόνη. Ναι, έχω κάνει share την οθόνη. Παράθυρο ή ολόκληρη οθόνη. Εμείς δεν βλέπουμε. Κοινή χρήση. Ωραία. Το ξαναέχασες όμως. Φέρτε το PowerPoint μπροστά. Ωραία, μισό.
Ωραία. Βλέπετε το PowerPoint τώρα. Πατήστε F5 τώρα. Πολύ ωραία. Θέλει και τίποτα άλλο να πατάω με το F5. Έχετε επιλέξει, όχι, προβολή παρουσίαση F5 εκεί και θα το βάλει μόνο του. Προβολή παρουσίαση. Η κούρβα άστο τώρα, πήγαινε εκεί που λέει What is Econophysics, θα το βλέπουμε και έτσι. Λοιπόν, το βλέπετε τώρα αυτό. Λικούργο, διαβάζετε, είναι λίγο ψηλά τα γράμματα, αλλά μπορούμε να τα διαβάσουμε, σ' ακούμε κιόλας. Μια χαρά είναι. Το κάνω έτσι και είναι πιο καλά. Ωραία, τώρα πολύ είναι ωραία. καλά. Τώρα Τέλεια. είναι πολύ ωραία. Ωραία, εντάξει. Πάμε. Λοιπόν, ο Στάνλεϊ, λοιπόν, ποιος είναι ο Στάνλεϊ? Ακόμα εν ζωή είναι ο Στάνλεϊ. Καθηγητής στο Boston University, στη Βοστόνη. Μιλάει ότι είναι η εφαρμογή μεθόδων της φυσικής προκειμένου να μελετήσουμε τις χρηματαγορές και βλέποντάς τα ως πολύπλοκα συστήματα. Αυτό ήταν η πρώτη διατύπωση που υπήρξε, ότι μπορούμε να κάνουμε μια προσπάθεια να αναλύσουμε αυτά με τη λογική ενός πολύπλοκου συστήματος. Σκεφτείτε τώρα ότι αυτά βρίσκονται χρονικά αρκετά παλιά, είμαστε δεκαετία 90, τα πολύπλοκα συστήματα με τον Μπαραμπάση στην ουσία αναπτύσσονται τέλος δεκαετίας 90, άρα ακόμα μιλάμε κάτι το οποίο είναι μαγικό για μας, ότι είναι κάτι το οποίο δεν είναι εύκολο να το αναλύσουμε, δεν είναι εύκολο να το αγγίξουμε αυτό το πράγμα. Δεν έχουμε δηλαδή την γνώση των μαθηματικών αυτών της πολυπλοκότητας, ώστε να μπορούμε αυτά να τα αναλύσουμε. Άρα λοιπόν μπαίνουμε στη λογική ότι θα πρέπει να κάνουμε μια ιδιαίτερη προσπάθεια αυτά τα συστήματα τα οποία είναι πολύπλοκα να μπορέσουμε να δούμε τι κρύβουν μέσα. Η πιο απλή κουβέντα που έχει διατυπωθεί ποτέ είναι αυτή εδώ που παρουσιάζω, ότι είναι ένα διεπιστημονικό πεδίο στο οποίο γίνεται εφαρμογή αρχών και νόμων της φυσικής με σκοπό να λυθούν προβλήματα που αφορούν την οικονομία. Αυτός είναι ο ορισμός που είναι ο κατά τεκμήριο αποδεκτός ορισμός σήμερα. Η στόχευση, όταν ξεκίνησε η οικονομική φυσική, που βέβαια σήμερα έχουν αλλάξει λίγο αυτή το πράγμα, είναι να μελετά συμπεριφορές και ειδικά ακραίων μεταβολών των δικτών. Δηλαδή, δεν προσπαθούμε να κάνουμε προσομοίωση αν σήμερα ο χρυσός ανέβηκε 1 ή 2% ή έπεσε 1-2%. Μας ενδιαφέρει να ανιχνεύσουμε ακραίες μεταβολές. Γιατί, θα μου πείτε αυτό? Θα το δούμε ευθύς αμέσως. Δεύτερον, να διαπιστώσει συσχετήσεις δικτών. Δηλαδή, η άνοδος ή η πτώση του χρυσού συνδέεται με κάτι άλλο, συνδέεται με άνοδο ή πτώση τιμών των ειδών πρώτης ανάγκης στη διατροφή, για παράδειγμα. Ενδεχομένως να βρούμε διαφορετικές εξισώσεις. Νόμους, κατά βάση για μας φυσικά θα είναι διαφορετικές εξισώσεις, που να μπορούμε να προβλέπουμε τις συμπεριφορές των χρηματαγορών, όχι επαναλαμβάνω σαν τη λογική αυτή του να ξέρουμε επακριβώς τι κάνουν, αυτό ενδεχομένως, αλλά να μπορούμε να προβλέψουμε μεταβολές οι οποίες κοστίζουν. Θα δούμε αμέσως μετά τι σημαίνει. Και το τελευταίο, αυτό είναι η πρόβλεψη που σας είπα ότι δεν στοχεύουμε σε αυτά. Μερικοί πιστεύουν ότι μπορούν να κάνουν και προβλέψεις σε βραχή χρονικό διάστημα. Δηλαδή να πούν, ξέρετε, το επόμενο διάστημα ο χρυσός, παραδείγμα, ή το πετρέλαιο θα ανέβουν, θα κατέβουν ένα 10% ή η τάδε μετρητή. Όλη η φιλοσοφία ξεκινάει ότι οι χρηματαγορές έχουν χρονοσυρές. Δηλαδή παίρνουν data κάθε λεπτό, κάθε μέρα, κάθε ώρα, ανάλογα το βήμα που παίρνουν, και σχηματίζουμε όλο αυτό το πράγμα που βλέπετε εδώ, το οποίο ενδεχομένως θυμίζει ένα καρδιογράφημα, ενδεχομένως θυμίζει κάποιο δείκτη που μας παίρνουν οι γιατροί. Η θερμοκρασία, παραδείγματος του σώματος, ή την πίεση, ή οτιδήποτε το οποίο σχετίζεται με ιατρικά δεδομένα.
Είπα προηγουμένως ότι γενικά έχουμε την λογική ότι οι χρηματαγορές δεν έχουμε 1, 2, 3, 5 παράγοντες οι οποίοι μπορούμε να τους μελετήσουμε. Ξεκινάμε με τη λογική ότι είναι συστήματα τα οποία εξαρτώνται από πάρα πολλές παραμέτρους. Πόσες αυτές οι παράμετροι? Σας λέω ότι θεωρούμε ότι είναι πάρα πολλές. Θα είναι 5, θα είναι 10, 15, 20. Γενικά, ο τρόπος με τον οποίο αναλύουμε τις πολλές παραμέτρους είναι οι τεχνικές ανάλυσης πολύπλοκων συστημάτων. Δηλαδή, προσπαθούμε τα συστήματα αυτά όχι να βρούμε τις συμπεριφορές τους σαν μαθηματικά. Είναι δύσκολο αυτό. Να περιγράψουμε πάνω χάρη ότι η χρηματαγορά της Νέας Υόρκης περιγράφεται από αυτές τις δύο διαφορετικές εξώσεις με οριακές τιμές αυτά τα πράγματα. Αλλά προσπαθούμε, βλέποντας το ως ένα κλειστό κουτί, ένα μαύρο κουτί, να αναλύσουμε τις συμπεριφορές μέσα από τεχνικές που ξεπερνούν την δυσκολία προσδιορισμού αυτών των εξώσεων. Εδώ δείχνω έναν δείκτη, είναι ένας δείκτης αρκετά παλαιότερος του πετρελαίου, του πώς μεταβάλλεται από λεπτό σε λεπτό αυτό το πράγμα. Από λεπτό σε λεπτό μπορεί να μεταβληθεί πάνω κάτω συνεχώς. Ένα από τα ζητήματα τα οποία έχουμε και θα συζητήσουμε είναι η δειγματοληψία. Δηλαδή, πόσο αξία έχει να παίρνω ένα λεπτό, ανά μέρα, ανά ώρα, ανά εβδομάδα, τι έχει αξία. Παραδείγματος χάρη, αν παρακολουθήσετε τώρα, μπείτε σε ένα site που δείχνει τέτοια πράγματα όπως το Trading Economics, μπορείτε να δείτε μια μετοχή, παραδείγματος χάρη της Tesla, να ανεβαίνει και να κατεβαίνει 5 και 10 δολάρια κάθε ένα δευτερόλεπτο. Αυτό δεν αποτυπώνει την πραγματική εικόνα. Η πραγματική εικόνα αποτυπώνεται μέσα από κάποια διαδικασία sampling trade, δειγματοληψίας, ενός ρυθμού δειγματοληψίας. Αυτό λοιπόν είναι ένα άλλο ζήτημα που προκύπτει, ότι θα πρέπει να ξεκαθαριστεί όταν μελετάμε για αυτούς τους δείκτες, να μελετάμε με κάποιους κανόνες δειγματοληψίας. Γιατί αλλιώς θα βλέπουμε στρεβλά φαινόμενα. Τώρα το πιο βασικό το οποίο πρέπει να δούμε και να συζητήσουμε είναι αυτό το ερώτημα που σας είπα. Για ποιο λόγο συζητάμε για χρηματαγορές? Τέλος του 2022, το συνολικό παγκόσμιο ΑΕΠ, δηλαδή αν αθροίσουμε αυτό που μάθαμε ως ΑΕΠ σε όλα τα μήκη του πλάτη του πλανήτη, γίνει ένα νούμερο περίπου στα 100 δισεκατομμύρια δολάρια. Περίπου, είναι λίγο παραπάνω. Το 23 πήγε στα 105-107 εκεί. Λοιπόν, το ζητούμενο όμως είναι ποιο? Ότι αυτό το ΑΕΠ, ας πούμε, είναι το πραγματικό ΑΕΠ, το πραγματικό μέγεθος, το οποίο είναι η πραγματική οικονομία, αυτό που παράγουν όλοι οι άνθρωποι αν αθροίσουμε τις παραγωγικές διαδικασίες στον πλανήτη. Και αν πάμε σε αυτό που λέμε χρηματαγορές και δούμε το τι λεφτά υπάρχουν στις χρηματαγορές αυτή τη στιγμή, θα διαπιστώσουμε ότι οι χρηματαγορές έχουν 18 φορές το παγκόσμιο GDP. Δηλαδή 1.800 φορές παραπάνω από το πραγματικό από το GDP. Όχι 1.800 τρισεκατομμύρια. Είναι ένα ηλικιώδες νούμερο. Το πιο ηλικιώδες νούμερο δεν είναι αυτό. Το πιο ηλικιώδες νούμερο είναι αν αναλύσουμε αυτό, να δούμε τι προκύπτει. Αυτό που προκύπτει είναι ότι τα χρηματιστήρια είναι περίπου στο 1 GDP. Αν αθροίσουμε όλα τα χρηματιστήρια του κόσμου, είναι κάπου εκεί, περίπου. Λίγο πάνω, λίγο κάτω. Αν αθροίσουμε το δημόσιο χρέος, δηλαδή τα ομόλογα, γιατί και αυτά είναι χρηματιστηριακά προϊόντα, είναι πάνω από 1 GDP. Αν αθροίσουμε όλα τα χρηματοοικονομικά προϊόντα, αυτά που ξέρουμε, αμοιβαία κεφάλαια, μετοχές, όπως είπα προηγούμενα, ομόλογα, τα μεγέθη είναι λογικά εντός εισαγωγικών. Εκεί που πραγματικά ξεφεύγουν είναι τα παράγωγα μεγέθη. Είναι τα παράγωγα μεγέθη, είναι στοιχήματα στην πραγματικότητα
και τα οποία μπορεί κάποιο να βάλει στοίχημα και να πει: ξέρετε, αύριο το πετρέλαιο θα ανεβεί. Αν ανεβεί, κερδίζει πολλά λεπτά, χάνει πολλά λεπτά. Θα σα λέω μερικές έννοιες αν τι έχετε ακουστά: options, future options, swaps, όλα αυτά είναι παράγωγα προϊόντα. Τα οποία παράγωγα προϊόντα είναι και μια στρέβλωση των χρηματαγορών. Τι σημαίνει στρέβλωση των χρηματαγορών, θα σα πω αμέσως. Αυτό που το είχατε ακούσει, ότι χωρίς αγοράζει κανείς ομόλογα της Ελλάδας, στοιχημάτιζαν η Ελλάδα πετεύσει ή δεν πετεύσει στα χρόνια της κρίσης. Είναι στρέβλωση χρηματαγορών. Λοιπόν, το κακό όμως είναι ποιο? Ότι μια μικρή διακύμαση των χρηματαγορών μπορεί να προκαλέσει τεράστιες αναταράξεις στην παγκόσμια πραγματική οικονομία. Γιατί? Αυτό έγινε το 2008. Τι έγινε δηλαδή? Το 2008, με την κρίση της Lehman Brothers, διαπιστώθηκε ότι μια τράπεζα, η οποία ήταν εγγύηση για την Αμερική, τράπεζα Real Estate, ανέπτυξε φούσκες, προϊόντα, δάνειζε λεφτά και όταν της στέλναν τα λεφτά έβγαζε ομόλογα με υψηλό επιτόκιο πάνω στα λεφτά που δάνεισε. Ξαναμάζευε λεφτά. Το έκανε και 3 φορές αυτόν τον κύκλο. Και όχι μόνο αυτή, πολλές τράπεζες. Στην πραγματικότητα η κρίση του 2008, που απότοκο αυτής της κρίσης ήταν η Ελλάδα να εμφανίσει τα προβληματικά της οικονομικά στοιχεία, και η συνέπεια ήταν να μπούμε στα μνημόνια και σε όλη αυτή την πορεία που ζήσαμε τη δεκαετία του 2010-2018-2019 από εκεί. Στην πραγματικότητα η οικονομία σήμερα, η μεγάλη ανάπτυξη της οικονομίας, εδράζεται σε πολλές φούσκες. Είπα προηγουμένως τι έκανε η Lehman Brothers. Ήταν μια εταιρεία που δάνειζε για να πάρεις ακίνητα. Επειδή κάποια στιγμή τα λεφτά της τέλειωσαν τα δάνεια που έδωσε, έβγαλε ομόλογο πάνω στα προηγούμενα δάνεια. Δεν ξέρω αν μπορείτε να το καταλάβετε. Δηλαδή, αντί να πάει κάποιος στην τράπεζα και να παίρνει 2% τόκο, έλεγε: εγώ δανείζω με 4% τόκο, αν πάρετε ομόλογα δικά μου. Τα οποία ομόλογα δικά. Κανείς δεν ψάχνει να δει τι είναι αυτά τα ομόλογα. Τα ομόλογα αυτά ήταν εφόσον πληρωθούν τα προηγούμενα δάνεια. Για να μην τα απολογώ, επειδή το έκανε 2-3 φορές αυτό το πράγμα, ξαφνικά βρέθηκε να μην μπορεί να πληρώνει. Και έτσι ξέσπασε η μεγάλη κρίση του 8. Και η μεγάλη κρίση του 8, στην πραγματικότητα, στην αρχή, ήταν μια κρίση η οποία φαινόταν ότι αγγίζει τους πλούσιους. Μάλιστα έτσι ονομάστηκε στην αρχή, η κρίση των πλουσίων, όσοι είχαν ομόλογα. Είχαν αποθηκεύσει τα λεφτά τους με υψηλά επιτόκια. Στην πορεία όμως, φάνηκε ότι ήταν κρίση πάντα αυτό που είναι εκτεθειμένος οικονομικά. Η Ελλάδα, δηλαδή φάνηκε ότι οι ιδιώτες ή χώρες που είχαν έκθεση σε δανεικό χρήμα δεν θα μπορούσαν να το πάρουν αν δεν είχαν να αποδείξουν ότι έχουν υγιή οικονομικά στοιχεία. Η Ελλάδα δεν μπορούσε να το αποδείξει αυτό, γιατί δεν είχε υγιή οικονομικά. Και έτσι βρέθηκε σε όλο αυτό το δικαιώνα των μνημονίων. Αυτό ήταν μια μικρή κουβέντα, το ότι η παγκόσμια οικονομία σήμερα είναι πρακτικά εδράζεται πάνω σε φούσκες. Σκεφτείτε ότι έχουμε ένα δάπεδο κυριολεκτικά, το οποίο αυτό δάπεδο είναι η παγκόσμια κοινότητα, η οποία στηρίζει την ανάπτυξή της πάνω σε μπαλόνια. Πολλά μπαλόνια. Αν σπάσει το ένα μπαλόνι, αρχίζει το δάπεδο και βγαίνει προς τη μια ή προς την άλλη πλευρά. Άρα λοιπόν, η οικονομική φυσική, αν μπορεί να ανακαλύψει τέτοια φαινόμενα, τα extreme φαινόμενα που δεν πρέπει να είναι πάρα πολύ βασικό, διότι θα μπορεί να λέει ότι ξέρετε, εδώ κάτι δεν πάει καλά, προφυλακτείτε. Αυτό σαν γενική ιδέα το λέω. Αν πάμε να δούμε πώς αναπτύχθηκε η οικονομική φυσική, αναπτύχθηκε καταρχήν γιατί είχε εξελιχθεί η φυσική με τα υπολογιστικά της μοντέλα. Είχαμε πια υπολογιστές ανώτερης γενιάς, δηλαδή υπολογιστές οι οποίοι μπορούσαν να κάνουν πράξεις, είχαν φτάσει στους προσωπικούς υπολογιστές αρχάς δεκαετίας 90, τους 80-86, και βεβαίως είχαμε δυνατότητα να μαζεύουμε πολλά χρηματοοικονομικά δεδομένα, κάτι που δεν το είχαμε γιατί δεν έχουμε χαρτί να τα γράφουμε, αλλά έχουμε μαγνητικούς δίσκους και τα καταγράφουμε. Το κάθε ένα από αυτά που είπα είχαν να δώσουν κάτι.
τα υπολογιστικά μοντέλα, γενικά η φυσική και η μεθοδολογία. Δηλαδή, πώς θα δουλέψουμε, πώς θα τα αναλύσουμε. Οι υπολογιστές μας δώσαν δυνατότητα κάτι που θα το κάναμε σε μήνες, να το κάνουμε σε λίγες ώρες ή σε λίγα λεπτά. Και την πληθώρα των δεδομένων, πλέον καταγράφαμε, είχαν συμβατότητα με τους υπολογιστές να μπορούμε να αντιλούμε αυτά τα δεδομένα και να τα χρησιμοποιούμε. Έτσι λοιπόν, αναπτύχθηκε το περιβάλλον της οικονομικής φυσικής. Επαναλαμβάνω, το περιβάλλον. Δηλαδή, δόθηκαν οι δυνατότητες για να αναπτυχθεί το μοντέλο. Ο Mandelbrot, ο οποίος πέθανε το 2010, είχε αναπτύξει τη θεωρία ότι μπορούν να μελετούμε την κινητικότητα των ατόμων όπως την κινητικότητα του χρήματος. Να πάρουμε τα ίδια μοντέλα. Θέλω ο Mandelbrot μίλησε αυτά σχετικά προς το τέλος του 20ου αιώνα. Πρέπει να σας πω ότι υπήρχε, μου διαφεύγει το όνομά του, ένας Πολωνός επιστήμονας το 1915 παραδείγματος, που αναπτύσσει και λέει ότι η θερμοδυναμική είναι ένα πολύ καλό μοντέλο για να αναπτύξουμε την μεθοδολογία μελέτης οικονομικών δεδομένων. Και πρέπει να σας πω ότι αυτό, τουλάχιστον μέχρι το 2010, ήταν το κύριο εργαλείο, δηλαδή να χρησιμοποιούμε θερμοδυναμικά μοντέλα για να μελετούμε οικονομικά συστήματα. Η ιστορική εξέλιξη έχει ως εξής. Αυτός είναι ο Στάνλι, αριστερά. Δεξιά είναι ο Μαντένια. Οι φωτογραφίες είναι λίγο παλιές, είναι 10 χρόνια πριν. Ο Στάνλι λοιπόν είναι καθηγητής στο Boston University. Έχει ένα τμήμα υπολογιστικής φυσικής, ένα εργαστήριο το οποίο έχει ό,τι καλύτερο υπάρχει από τους καλύτερους που βρίσκει στον κόσμο. Έχει να χρηματοδοτεί την έρευνά του με πολλά προγράμματα και αναπτύσσει πια διαθεματικές εφαρμογές. Δηλαδή, αρχίζει και κάνει υπολογισμούς. Τι θα γίνει αν έχουμε ακραία κλιματικά φαινόμενα, τι θα κοστίσει στην οικονομία της Αμερικής. Τέτοια είδους έρευνα ξεκινάει. Ο Μαντένια είναι νέος διδάκτορας, πηγαίνει στην Αμερική να κάνει ένα postdoc και εκεί μπλέκεται με τον Μαντένια, με τον Στάνλι, προκειμένου να εξηγήσουν τη μεγάλη χρηματιστηριακή κρίση του 1987. Πρέπει να υπενθυμίσω ότι το 1987, μετά από 2,5-3 χρόνια συνεχούς ανόδου του χρηματιστηρίου της Αμερικής, του Dow Jones, μία μέρα έγινε το απίθανο. Δεν είχε ξανασυμβεί. Σε μία μέρα έχασε περίπου 23% ο δείκτης Dow Jones. Αυτό οδήγησε πολύ κόσμο, δηλαδή αυτοί που εμπλέκονταν στα χρηματιστήρια, να ψάχνουν να βρουν τρόπους να δουν τι μπορεί να γίνει. Διότι αν ξανασυμβεί μια τέτοια κρίση, θα υπήρχε οικονομική κατάρρευση στην Αμερική. Αν λέμε ότι γενικά υπάρχει χρηματιστηριακοποίηση της ζωής μας, στην Αμερική αυτό είναι σε πολλαπλάσιο επίπεδο. Τα πάντα είναι χρηματιστηριακά. Πρέπει να πω ότι εκεί μεσουράνησε το άστρο του Brisbane, αυτός ο οποίος ήταν κεντρικός τραπεζίτης με την εποχή Ομπάμα που είπε, ο οποίος πήρε και την Κεντρική Τράπεζα της Αμερικής, τη διεύθυνση, και εφήρμοσε πολιτικές που απέφυγε μια ύφεση, και χρησιμοποίησε τα εργαλεία που είχε εκείνη την εποχή, ώστε να αποφύγει η Αμερική την ύφεση, και σε συνδυασμό με αυτά που έγιναν αρχές δεκαετίας του 90, η αμερικανική οικονομία να απογειωθεί τη εποχή Κλίντον. Τι κάνανε λοιπόν ο Στάνλι και ο Μαντένια? Αυτό σε πάνω εδώ έχουμε 3 γραφήματα. Το πρώτο γράφημα δείχνει το πώς μεταβάλλεται το Dow Jones για πολλά χρόνια. Εδώ παίρνει τις μεταβολές της ημερήσιας. Τις βάζει σε λογάριθμο. Δεν παίζει ο λογάριθμος, αυτός συμπιέζει το εύρω. Δεν κάνει τίποτα. Παίρνει τις διαφορές. Και εδώ βλέπει τη βολαντήλ, δηλαδή το πόσο μεταβάλλονται. Και τι κάνουν? Πάνε και βάζουν στον έναν άξονα, εδώ, το πόσο ανεβαίνει ο δείκτης. Βλέπετε ότι ανεβαίνει ελαφρώς στο θετικό κομμάτι βρίσκεται, εδώ είναι το 0. Και εδώ αριστερά βάζουν το πόσο συχνά συμβαίνει σε λογαριθμούς. Το λογαριθμός, επαναλαμβάνω, το κάνουν για άλλους λόγους να συνδυάσουν. Μέχρι τότε πιστεύανε
ότι η κατανομή πρέπει να είναι γκάους. Είναι λογικό να είναι μια κατανομή γκάους. Η κατανομή γκάους είναι αυτή εδώ. Το απότομο βιβλίο. Αυτή η κατανομή είναι κατανομή η οποία εκτιμούσαμε ότι καταγράφει τις μεταβολές στα χρηματιστήρια. Στην πράξη όμως, όταν καθίσαν και ψάξαν αυτό το πράγμα, είδαν ότι έχει σοβαρή απόκληση. Ενώ για μικρές μεταβολές είναι μεταβολή γκάους. Θα πάω παρικιά. Για μεγάλες μεταβολές έχουμε απόκληση από τη μεταβολή, που είναι μια κατανομή Λέβη. Αυτό ήταν ένα τρομερό επίτευγμα στην ανάλυση των δεδομένων του, διότι εάν είχαμε πιθανότητα κατανομής γκάους, θα έπρεπε να έχουμε μια τέτοια ακραία μεταβολή σε μια πιθανότητα που δεν πρόκειται να συμβεί ποτέ. 1/10⁵. Στην πραγματικότητα, αν πάρουμε την κατανομή Λέβη, που αυτή φαίνεται ότι τα πειραματικά αποτελέσματα αυτή δείχνει ότι ισχύει, πρέπει να έχουμε μια χρηματιστηριακή κρίση κάθε 10-12 χρόνια. Και αυτό επαληθεύτηκε, αν θυμάστε, το 1999 με την κρίση, τη σοβαρή χρηματιστηριακή κρίση και το επικοινωνιστή, με τις τίγρες της Ανατολής, τις οικονομικές τίγρες της Ανατολής. Εκεί λοιπόν είδαν ότι δόθηκε ακόμα μια φορά η θεωρία αυτή, ότι κάθε 10-12 χρόνια έχουν μια πολύ σοβαρή χρηματιστηριακή κρίση. Γενικά, αυτό το οποίο μπορούμε να πούμε ότι η οικονομική φυσική εδράζεται πάνω στην αρχή της ερμηνείας αυτής. Δηλαδή, ότι λίγο πολύ μία θεωρία πρέπει να περιγράφει τα πάντα. Μία θεωρία. Μπορεί να έχει 3-5-10 σχέσεις, αλλά αυτή θα πρέπει να περιγράφει τα πάντα. Είτε είναι συστήματα μηχανικά, είτε είναι συστήματα κλιματολογικά, είτε είναι συστήματα βιολογικά, πρέπει να περιγράφει τα πάντα. Εάν δούμε την ιστορική αναδρομή, το τι έγινε, γιατί αυτή η εργασία των Στάνλεϊ Μαντένια ξεκίνησε το 1991, δημοσιεύτηκε η πρώτη εργασία, και μέχρι το 1993-1994 είχαν δημοσιεύσει άλλες 3-4 παρόμοιες εργασίες. Από τις αρχές δεκαετίας του 1990, οι επιστήμονες αρχίζουν και εφαρμόζουν μεθόδους στατιστικής μηχανικής προκειμένου να λύσουν χρηματιστηριακά προβλήματα. Προσέξτε, πάντα συζητάμε για χρηματιστηριακά προβλήματα. Θα επισημάνω κάποια χρονική στιγμή που υπήρξε διάσπαση πάνω σε αυτό το πράγμα και αρχίζουμε και ψάχνουμε και άλλα ζητήματα. Το 1995 διοργανώνεται το πρώτο συνέδριο παγκόσμια οικονομικής φυσικής στην Ινδία. Το 1998, στην πραγματικότητα, πολλοί θεωρούν ότι ουσιαστικά εκεί ξεκινάει η οικονομική φυσική από τον Γιάννο Κέρτες και τον Ίμερ Κόντερ. Είναι λίγο ακόμα και σήμερα διάσημοι τεχνητές πάνω σε ζητήματα πολυπλοκότητας και οικονομικής φυσικής. Ενώ το 2005 ο καθηγητής φυσικής, το Μικέλ Σορνέτ, το 5 έτσι, όχι το 8, βλέπει ότι με τις κλασικές τεχνικές χρησιμοποίησε ανάλυσης ισορροπίας σωμάτων, διαπίστωσε ότι το σύστημα των ακινήτων στον κόσμο, στην Αμερική, διαπιστώνει ότι έχει μεγάλο βαθμό αστάθεια. Δηλαδή, προβλέπει κάτι σαν ασταθή ισορροπία από το σύστημα. Δεν βρίσκεται σε ευσταθή ισορροπία. Το 2008, κάποιος διάσημος εκείνη την εποχή, ο Γκέτ Κέλπινγκ, είπε αυτό ακριβώς που είπε ο Σορνέτ πριν 5 χρόνια, ότι όλο πια το οικονομικό σύστημα είναι εξαιρετικά ασταθές. Σήμερα η οικονομική φυσική συγκεντρώνει όλο ένα και περισσότερους ερευνητές να ασχολούνται με αυτό το πράγμα και να προσπαθούν να επιλύουν τα προβλήματα μέσα από μοντέλα φυσικής. Προσέξτε εδώ, ήδη ο Σορνέτ το 2005 παίρνει και προσπαθεί να επιλύσει όχι χρηματαγορές πια, προσπαθεί να επιλύσει συμπεριφορές real estate, των ακινήτων. Ο Χέλπινγκ βάζει κάτω τα ΑΕΠ, βάζει κάτω το χρέος κρατών, βάζει τέτοια μεγέθη, ξεφεύγει από χρηματιστηριακούς, χρονοσειρές όμως βάζει, αυτό είναι το σημαντικό, χρονοσειρές, και καταλήγει σε ένα συμπέρασμα. Σήμερα η οικονομική φυσική έχει πάρα πολλούς κλάδους. Δηλαδή, τα εργαλεία που παρέχει κανείς για να μελετήσει είναι
το χάος, η γραμμική δυναμική, τα νευρονικά δίκτυα, η θερμοδυναμική, τα πολύπλοκα δίκτυα, φυσική του ρίσκου, μοντέλα εξόρυξης δεδομένων, τα agent-based models και πολλά άλλα. Θα τολμούσα να πω ότι τα συνήθη μοντέλα σήμερα είναι η στατιστική, μηχανική και θερμοδυναμική προσέγγιση, η θεωρία του χάους και τα νευρονικά δίκτυα. Σκεφτείτε ότι η θεωρία του χάους γίνεται αποδεκτή από το 1980, ο Λόρεντς την αναπτύσσει το 1960, το 1980 υπάρχει η θεωρία του χάους, αποδεκτή πια από την επιστημονική κοινότητα. Τα νευρονικά δίκτυα κάπου εκεί, η εξελισσόμενη κατεύθυνση σήμερα είναι το AI, το Deep Learning, και έχουμε μοντέλα, καινούργια μοντέλα, είναι τα μοντέλα εξόρυξης δεδομένων, θεωρία και γνημείων. Το κβαντικό κενό είναι κάτι το οποίο θα παίξει πάρα πολύ τα επόμενα χρόνια. Το κβαντικό κενό πόσο μπορεί να βοηθήσει στη μελέτη οικονομικών δεδομένων. Για πολλούς είναι το ιδιαιτέρως υποσχόμενο αντικείμενο. Και φτάσαμε σε αυτά τα μοντέλα τα οποία έκανε ένας επιστήμονας, διάσημος επιστήμονας, ο οποίος έκανε το εξής πείραμα. Είπε ότι όλοι οι πολίτες έχουν την ίδια ποσότητα χρήμα. Τους δίνουμε $1,000 και προσπαθούμε να δούμε μετά από πόσες συναλλαγές θα φτάσουν, κάποιοι να είναι πλούσιοι, κάποιοι φτωχοί, να δούμε την κατανομή του χρήματος. Θα δούμε δύο περιπτώσεις. Μια ακραία περίπτωση ότι οι τιμές καθορίζονται αποκλειστικά με την προσφορά και την ζήτηση, και την άλλη περίπτωση ότι οι συναλλαγές λαμβάνουν χώρα σε μια συγκεκριμένη τιμή. Δηλαδή έχουμε διακίνηση προϊόντων. Εδώ λοιπόν, προσέξτε, έχουμε τον αριθμό των ανθρώπων, είναι 5.000 άνθρωποι, που έχουν όλοι $1,000 και τους δίνουμε δυνατότητα να κάνουν συναλλαγές. Σταματώ εδώ. Βλέπετε ότι ο αριθμός των συναλλαγών πλησιάζει το 500. Και ήδη η κορυφή έχει πέσει. Έχουν εμφανιστεί πολλοί πλούσιοι, εδώ, που έχουν εισόδημα πλέον 3.000. Κάποιοι έχουν φτωχύνει και συνεχίζεται αυτό. Βλέπετε η κατανομή πια είναι. Είμαστε στο 800, η κλίμακα έχει αλλάξει. Γι' αυτό γίνει. Το ήμασταν στα 1.400, αλλά η μεσαία τάξη έχει πέσει στο μισό. Και αυτό που γίνεται είναι να έχουμε μια κατανομή πλουσιότερων και μια αύξηση των φτωχότερων. Και εδώ είναι ο αριθμός των συναλλαγών. Το αφήνω να εξελιχθεί. Εδώ. Είναι πλησιάζει τις 1.000 συναλλαγές και πλέον εμφανίζεται μια κατανομή τίνουσα εκπαιδευτική. Τις 1.000 συναλλαγές έχουν πετύχει αυτή την κατανομή που δεν αλλάζει, μια κατάσταση περίπου ισορροπίας, που αυτό που γίνεται να διευρύνεται. Αν είχαμε δυνατότητα να μεγενθύνουμε το σημείο εδώ, θα βλέπαμε να μεγεθύνεται αυτή η περιοχή εδώ, δηλαδή να πηγαίνουν ακόμα πλουσιότερο. Εδώ είχαμε 5, 7.000, 8.000, ακόμα και να ξεπεράσουμε τις 8.000 που έχουμε εδώ όλοι. Πάμε τώρα στην επόμενη περίπτωση. Έχουμε συναλλαγές, οι οποίες συναλλαγές γίνονται σε μία μόνο τιμή. Λοιπόν, εδώ έχουμε τον αριθμό των ανθρώπων που έχουν το μέσο εισόδημα. Εδώ βλέπουμε ότι οι συναλλαγές, προσέξτε, είναι τη 14η. Δηλαδή, εδώ, σε αυτό το σημείο τώρα που θα σταματήσω, έχουμε ακόμα μια κατανομή. Δηλαδή, έχουμε πάει τη μεσαία τάξη και βλέπουμε ότι έχουμε 10.000 συναλλαγές. Είναι τη 14η. Που αν το ενεργοποιήσουμε, θα δούμε ότι τελικά θα πάρουμε την προηγούμενη κατανομή με τους πολύπλουσιους, τους. Απλώς αυτό το οποίο διαφέρει το ένα από το άλλο είναι ο αριθμός των πράξεων. Εδώ θα είναι 3.000 πράξεις, έχουμε πετύχει αυτή τη γραμμικότητα. Τώρα να το αφήσω παραπάνω, θα φτάσει τις 10.000 πράξεις προκειμένου να έχουμε το ίδιο αποτέλεσμα. Τώρα, αν πάμε να δούμε τις εφαρμογές της οικονομικής φυσικής σήμερα, κατά βάση είναι ανάλυση χρηματιστηριακών δικτών. Μπορεί να είναι δολάρια, μπορεί να είναι. Βέβαια, σήμερα έχουμε φτάσει και σε άλλα δύο επίπεδα. Στη μακροοικονομία και στη μικροοικονομία. Δηλαδή, προσπαθούν να
μοντελοποιήσουν την οικονομία με μάκρο-μοντέλα ή να την αναλύσουν με μοντέλα house, πολυπλοκότητας, ή να δουν και σε επίπεδο, τελευταία παρουσιάστηκε με τέτοια δουλειά, ακριβώς εκεί στην εποχή του COVID, να μελετήσουν την οικονομία με την μικροοικονομία, δηλαδή την οικονομία των επιχειρήσεων μέσα από μοντέλα τέτοια. Υπάρχουν πολλά βιβλία και πολλά από αυτά του Μαντέλη και Στάνλεϊ, τουλάχιστον μέχρι πρώτη, είναι και ελεύθερη βιβλία, δηλαδή μπορεί να το κατεβάσει. Υπάρχουν πάρα πολλά βιβλία πάνω σε οικονομική φυσική. Εγώ θα έλεγα ότι το πιο πλήρες βιβλίο που έχω βρει, τουλάχιστον μέχρι πότε έψαχνα, μέχρι το 15-16, ήταν αυτό εδώ, το Richmond, Minkes και Hadzler, το οποίο παίρνει βασικούς κανόνες μηχανικής και αναλύει σιγά σιγά και θεμελιώνει διάφορα φαινόμενα που παρατηρεί στα χρηματιστήρια. Βέβαια, πρέπει να σας πω αυτό, ότι το λάθος που κάνουν όλοι αυτοί είναι ότι δεν παίρνουν οικονομολόγους όταν γράφουν βιβλία, γιατί ποτέ ο φυσικός δεν θα είναι οικονομολόγος, ούτε ο οικονομολόγος φυσικός. Το λέω αυτό διότι μερικά πράγματα γράφονται μέσα χωρίς να έχουν. Δεν είναι μόνο για αυτό το βιβλίο, για άλλα βιβλία που λέω. Παίρνουν φαινόμενα τα οποία παρατηρούν, αλλά το φαινόμενο που παρατηρούν πρέπει για μένα να γράφεται ποια είναι η οικονομική άποψη που υπάρχει, κυρία οικονομική άποψη, και συνέχεια να διαφαίνεται η διαφοροποίηση μπορεί να έχει από τους φυσικούς. Η εκπαίδευση. Είμαστε στο επίπεδο όπως ήταν η πληροφορική στα μέσα της δεκαετίας του 70. Δηλαδή, ανύπαρκτη συγκλίνεται. Δεν υπάρχουν πανεπιστημιακά τμήματα. Έχω βρει όμως στην Γερμανία πριν λίγο καιρό υπάρχει τμήμα το οποίο έχει κατεύθυνση οικονομικής πηγής. Ένα τμήμα. Ελάχιστα μεταπτυχιακά είχαμε και έχουμε ακόμα στην Ελλάδα. Θα δημιουργήσουμε κάποιο άλλο γιατί αυτό το Βόλο για άλλους λόγους πρέπει να κλείσει. Θα έχουμε. Η Ελλάδα είναι από τις χώρες που θα έχει τέτοιο πράγμα. Είναι σημαντικό για μένα διότι μπορεί περισσότερος κόσμος να εκπαιδεύεται και να μπορεί να συμμετέχει και στην έρευνα και στο κομμάτι της αποκατάστασης στους φυσικούς που είναι εξαιρετικά δύσκολο. Γενικά η μελέτη της ανάλυσης του ρίσκου των επενδύσεων είναι πάρα πολύ σημαντική και έχει πολύ μεγάλη πια εφαρμογή, δηλαδή τα άτομα τα οποία κάνουν, ένα άτομο που κάνει δακτορικό σε μένα και ολοκληρώνει τον καιρό, έχει κάνει πάνω σε παράγωγα προϊόντα, τη σύνδεση σε παράγωγα και σε βασικά χρηματιστηριακά προϊόντα. Στην Ελλάδα είμαστε πολλοί καθηγητές, αλλά υπάρχουν όμως και άλλοι συνάδελφοι, καθηγητές, οι οποίοι έχουν μεγάλη συνεισφορά. Εγώ υπολογίζω είμαστε περίπου 12 καθηγητές που ασχολούμαστε με αυτό το πράγμα. Και μάλιστα βλέπω ότι πολλά τμήματα στην Ελλάδα προκυρήσουν θέσεις τα οποία εμπλέκουν με κάποιο τρόπο, δεν λένε την φυσική, αλλά λένε εφαρμογές πολυπλοκότητας στην οικονομία, το ίδιο πράγμα είναι, πάνω στο δικαίωμα. Στην Ελλάδα πρέπει να πω ότι κάναμε 3 συνέδρια διεθνή. Ήταν το πρώτο συνέδριο που έγινε στην Ελλάδα, έγινε το 2011, 13 χρόνια πριν. Έγινε το πρώτο συνέδριο, τότε που ξεκινούσε η κρίση. Το δεύτερο επίσης το κάναμε στην Καβάλα, το 2013. Το τρίτο έγινε με την έναρξη του μεταπτυχιακού. Εδώ βλέπουμε, είχαν έρθει τότε, ο κύριος Αργυράκης. Σας είπα ότι αυτός έφερε την οικονομική φυσική στην Ελλάδα. Αυτός είναι ο ένας από τους 3 συγγραφείς του βιβλίου, ο Μαντέλη και εγώ. Κάναμε το 2017 στο Βόλο. Δεν το κάναμε στο Βόλο, είχαμε το καινούργιο μεταπτυχιακό, ήταν το kick-off meeting, το ξεκίνημα του μεταπτυχιακού και θεωρήσαμε ότι μπορεί αυτό να υλοποιηθεί με ένα συνέδριο, ένα πετυχημένο συνέδριο, βλέπετε πολύ περισσότερους ανθρώπους. Επίσης, ένας συνάδελφος από την Ελλάδα, ο κ. Καρακασίδης, όσο τον βλέπετε, η Τζιάννα Ντιματέο, θα έλεγα ότι είναι η κορυφαία σήμερα από την ώρα που ο Στάνλεϊ λόγω ηλικίας δεν έχει παραιτηθεί, αλλά υπάρχει τόσο δεν συμμετέχει τόσο πολύ. Είναι η Τζιάννα Ντιματέο, είναι καθηγήτρια στο King College του Λονδίνου και σε καθηγήτρια σε κάποιο πανεπιστήμιο της Αυστραλίας. Τζούλια Ιόρη είναι καθηγήτρια φυσικής και αυτή στο ενδιαφέρει το πανεπιστήμιο, το City University of London. Προσέξτε, και οι δύο είναι καθηγήτρες σε οικονομικά τμήματα. Φυσική είναι σε οικονομικά τμήματα. Ο κ.
ο οποίος είναι στην Διεθνή Τράπεζα, δουλεύει, πάλι συγγραφέας του βιβλίου, ο Μαντένια, ο κ. Αγγελάκης, επίσης. Αυτό θα το αφήσετε με το εαυτό μας. Ένα εργαστήριο πολύπλοκων συστημάτων, το οποίο ελπίζω ότι θα αναβαθμιστεί. Είμαστε στη φάση που περάσαμε στο Δημοκρίτο και είμαστε στη φάση που θέλουμε να αναβαθμίσουμε τα πράγματα. Το οποίο είχε πολλούς και διάσημους ανθρώπους. Και εδώ μια παρουσίαση που κάναμε στην Κωνσταντινούπολη, σε μια εφημερίδα, στην γνωστή εφημερίδα, είναι η... Δεν βλέπω την αφήσα τώρα, είναι από τις γνωστές εφημερίδες της Κωνσταντινούπολης. Αυτή είναι η παρουσίαση, απλώς θέλω να σας δείξω τι είναι και ποια είναι η χρήση που γίνεται κατά βάση στην οικονομική φυσική εδώ. Αυτό βλέπετε ότι είναι ένα φάσμα ισχύως, δηλαδή το πώς είναι κατανοημένη η ισχύς. Ας πούμε ότι δεν μπορούμε να μετρήσουμε πάνω από αυτή τη συχνότητα. Τι κάνουμε, εφαρμόζουμε τεχνικές πρόβλεψης για μεγαλύτερη συχνότητα. Το ίδιο μπορούμε να κάνουμε και για οπτικά φάσματα. Γενικώς στη φυσική έχουμε την τάση της πρόβλεψης. Δηλαδή δεν μπορούμε να πάρουμε κάποιες μετρήσεις, γιατί τεχνολογικά δεν μπορούμε. Γιατί δεν έχουμε τα συστήματα, δεν υπάρχουν πολλά δεν. Αναγκαζόμαστε και κάνουμε πρόβλεψη. Το ίδιο πράγμα είναι και οι χρηματαγορές. Προβλέψτε, εδώ έχουμε τη χρηματαγορά, είμαστε σε αυτό το σημείο χρονικά 0 και ψάχνουμε το συν 1, το συν 5, το συν 10. Και κάνουμε τεχνικές οι οποίες μπορούν να προβλέψουν την απότομη άνοδο και την απότομη κάθοδο. Και αυτό είναι ο στόχος. Οι σύγχρονες τεχνικές που χρησιμοποιούν το χάος και όλα αυτά τα οποία σας είπα, και εκείνο το οποίο θέλω να μείνει και να κλείσω εδώ την ομιλία είναι εδώ αυτή η διαφάνεια, στην οποία να ξέρουμε για κάποιους όρους τουλάχιστον τι σημαίνει. Έχουμε τα φαινόμενα τα γραμμικά και τα μη γραμμικά. Όταν έχουμε λίγες μεταβλητές, δηλαδή ένα φαινόμενο περιγράφεται από λίγες μεταβλητές, είναι ένα κανονικό φαινόμενο. Παραδείγματος χάρη, κίνηση ενός σώματος στο επίπεδο. Δηλαδή γράφεται από δύο μεταβλητές. Όταν έχουμε πολλές μεταβλητές, αυτό το φαινόμενο λέγεται περίπλοκο. Εάν έχουμε, τώρα θα μου πείτε τι θα πει λίγες και πολλές. Το λίγες και πολλές έχει απασχολήσει πολλές φορές στην επιστημονική κοινότητα. Έχει γίνει αποδεκτό εμπειρικά και όχι θεωρητικά το νούμερο 10. Γι' αυτό μπορεί να δείτε κάποιες βιβλία να μιλούν και για 11 και για 12. Γενικά, από την επιστημονική κοινότητα θεωρείται οι 10 μεταβλητές, που είναι το κρίσιμο σημείο για να μπορούμε να θεωρούμε κάτι που είναι λίγες μεταβλητές ή πολλές μεταβλητές. Όταν έχουμε λοιπόν μη γραμμικό φαινόμενο, μέχρι 10 πάλι είναι χαοτικό. Ή συνήθως χαοτικό. Όταν είμαστε πάνω σε 10 μεταβλητές, τότε το φαινόμενο είναι σήμερα. Σήμερα, έχει σημασία αυτό που λέει, το σήμερα είναι τυχαίο ή πολύπλοκο. Το λέω τυχαίο ή πολύπλοκο, διότι αυτό δεν έχει αποσαφινιστεί. Δηλαδή, αν έχουμε στοχαστικότητα και έναν δεδερμινισμό, μπορούμε να τον ψάξουμε και να βγάλουμε κάποια ενδιαφέροντα στοιχεία. Ολοκληρώνοντας, θα ήθελα να κάνω το εξής. Για να μην σας κουράζω άλλο. Έχουμε τη δυνατότητα σήμερα, μέσα από τη μελέτη των χρονοσυρών, εργασίες τις οποίες κάναμε, εδώ είναι η θεωρία του χάους, πώς αναπτύχθηκε και πώς εφαρμόζεται τα μυστήρια. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι να σας δείξω ότι κάναμε κάποτε μελέτες πάνω στην βιομηχανική παραγωγή. Την βιομηχανική παραγωγή της Ελλάδος. Κάναμε πρόβλεψη. Προσέξτε, είναι στη φάση που καταραίει η βιομηχανική. Είμαστε στο 11, άνοιξε το 11, έχουν συρρυκνωθεί χρηματοδοτήσεις και βλέπουμε μια κατάρρευση. Λοιπόν, εκεί χρειάστηκε να κάνουμε κάποια μελέτη. Μας ζητήθηκε κάποια μελέτη, την κάναμε και πρέπει να σας πω ότι οι προβλέψεις που κάναμε ήταν εξαιρετικές. Χρησιμοποίησαμε δύο τεχνικές. Είτε τα νευρονικά δίκτυα, είτε τη θεωρία του χάου. Και στις δύο περιπτώσεις τα αποτελέσματα συμπίπτουν, και εδώ αυτό θέλω να σχολιάσω, είναι σαν να πηγαίνει κάποιος που θα κάνει μια ανάλυση αίματος και μια ακτινογραφία ή μια μαγνητική. Και βλέπει τα ίδια πράγματα. Είσαι καλά. Δεν βλέπω κάτι. Αυτό το πράγμα ακριβώς είδαμε και αποτιμήσαμε την πτώση όλη, όσο πτώση θα εμφανιζόταν. Και μάλιστα αυτά, εκείνη την εποχή ήταν και λίγο ρίσκο αυτά. Παρ' όλα αυτά, τολμήσαμε και τα στείλαμε σε συνέδριο τότε. Και όταν τα παρουσιάζαμε αυτό το συνέδριο, φαινόταν ως προβλεπτικά μοντέλα.
τα οποία ακριβώς προβλέφθηκε όλη αυτή η ακραία συμπεριφορά της πτώσης των δικτών. Αυτά είχα να σας πω. Θα ήθελα να ακούσω απόψεις, ερωτήσεις, απορίες, όλα αυτά που είπα. Ενδεχομένως πήγα λίγο παραπάνω, θα έπρεπε να σταματήσω πιο νωρίς, αλλά να σταμάτησω μερικές φορές. Εντάξει. Λοιπόν, ερωτήσεις αν υπάρχουν. Ευχαριστούμε πολύ τον κ. Μαρκαφά. Ερωτήσεις αν υπάρχουν. Λοιπόν, να απαντήσω σε δύο πράγματα, γιατί πολύ ωραία ερώτηση. Είναι η καρδιά του ζητήματος εδώ. Η απάντηση είναι η εξής. Η απάντηση έχει πολλά σκέλη. Το πρώτο πράγμα είναι ότι ο οικονομολόγος δεν είναι εύκολο να χρησιμοποιεί τα εργαλεία. Δηλαδή να πάρει τη θεωρία του χάους και να τη χρησιμοποιήσει δεν είναι εύκολο. Να πάρει τα μοντέλα πολυπλοκότητα. Δεν λέω ότι είναι αδύνατο, αλλά είναι δύσκολο. Δεν είναι την οτροπία, την κουλτούρα να χρησιμοποιεί όλα αυτά τα πράγματα. Άρα αυτό το οποίο κάνει ο φυσικός είναι να παρέχει τα εργαλεία αυτά στον οικονομολόγο, να κάνει την ανάλυση και ο οικονομολόγος να βγάλει τα συμπεράσματα. Τώρα, το φυσικός να γίνει οικονομολόγος δεν γίνεται οικονομολόγος. Σήμερα το έλεγα στα παιδιά, ακριβώς το πράγμα. Το πρώτο πτυχίο είναι σαν την πρώτη αγάπη. Δεν ξεχνιέται ποτέ. Αποκτάς νοοτροπία φυσικού, αποκτάς νοοτροπία οικονομολόγου, αποκτάς νοοτροπία φιλολόγου. Ο φυσικός αυτό που θα κάνει, την οικονομική φυσική, είναι να μπορεί να αναλύει με τα εργαλεία που έχει πληροφορίες που του δίνει ο οικονομολόγος. Την εκτίμηση ακριβώς, και αυτό είπα προηγουμένως και για τα βιβλία το ίδιο, πρέπει να την κάνει ο οικονομολόγος. Μάλιστα, έχω και μια αυστηρή άποψη εδώ, ότι κανονικά στις εργασίες οικονομικής φυσικής πρέπει με κάποιο τρόπο να μπαίνει ο ειδικός. Είναι οικονομολόγος αυτό, δεν ξέρω τι αντικείμενο έχει, πρέπει να μπαίνει και κάποιος άλλος. Διότι ο φυσικός δεν έχει. Δεν κατανοεί, βγάζει νούμερα, βγάζει αποτελέσματα. Δηλαδή, παράδειγμα, δεν θα έχει λογική μια μετοχή να πάει σε αρνητικές τιμές. Άρα, ξεκινάμε από κάποια πράγματα τα οποία πρέπει να τα λαμβάνει υπόψη. Τώρα, γιατί να ασχοληθεί, πολύ ωραία ερώτηση. Φαίνεται από αυτά που είπα. Αυτό που έχει να κάνει ο οικονομολόγος είναι, μάλλον ο φυσικός, η απασχόλησή του, σε έναν χώρο ο οποίος τα ποσά που διαθέτουν είναι ηλικιώδη, είναι τεράστια. Υπάρχει ένα έργο αρκετά παλιό, ο αγγλικός του τίτλος είναι Margin Call. Στα ελληνικά έχει βγει ως η δόξα του χρήματος, νομίζω έτσι είναι η μετάφραση. Στο YouTube πάντως πριν κανένα χρόνο που το είχα πει στους φοιτητές μου, κάτσα και το είδα, το είχε. Παίζουν σπουδαίοι ηθοποιοί, Ντέβι Μουρ και διάφοροι άλλοι. Εξαιρετικό έργο, το οποίο δείχνει τι. Δείχνει μια χρηματιστηριακή εταιρεία την εποχή που η Lehman Brothers καταραίει. Εκείνες τις μέρες. Διευθυντής πάνω στο κομμάτι των αναλύσεων, ένας πολιτικός μηχανικός. Ο αναπληρωτής του, ένας πυρηνικός φυσικός. Και λίγο πριν σκάσει η ιστορία η μεγάλη, μάλλον αυτός ο πολιτικός μηχανικός, ως έμπειρος, κάθεται μελετάει τα δεδομένα και ανακαλύπτει ότι η εταιρεία αυτή η χρηματιστηριακή είναι έτοιμη να χτυπήσει κόκκινο. Δηλαδή, σώζεται δεν σώζεται. Το μεσημέρι εκείνης της ημέρας έρχεται ο γενικός διευθυντής της εταιρείας, μάλλον κάποιος ελεκτρικός μηχανικός, και λέει: παρακαλώ, να περάσετε έξω, απολύστε. Την ώρα που φεύγει από την εταιρεία, συναντάει στην έξοδο τον φυσικό.
Και του λέει με το μικρό του όνομα: πρόσεξε, η εταιρεία είναι έτοιμη να την αρχίσει στον αέρα. Ανεξάρτητα που με διώχνουν σήμερα, δες αυτά τα πράγματα εκείνα τα δεδομένα, τα έχω αφήσει στον υπολογιστή μου, είστε έτοιμοι να την αρχίσετε στον αέρα. Για να μην τα απολογώ, δεν έχει αξία να πω την ιστορία του έργου. Ο φυσικός, με το που βλέπει τα μαθηματικά, φωνάζει τον προϊστάμενο, το προϊστάμενο σε μια ώρα φτάνει ο ΣΕΟ της επιχείρησης. Και πολύ απλά του λένε: είμαστε έτοιμοι να την αρχίσουμε στον αέρα. Και παίρνουν τα μέτρα που παίρνουν. Θέλω να πω το εξής. Βλέπετε ακόμα και ένα έργο, ο αναλυτής είναι κάποιος που είναι φυσικός ή μαθηματικός ή μηχανολόγος. Παρεπτόντως, δεν ξέρω για ποιο λόγο, αυτό που έχει πέρασει, και σας το λέω σίγουρα, σε χρηματαγορές αναλυτές παίρνουν κατά βάση μηχανολόγους, δεν ξέρω γιατί προτείνει τους μηχανολόγους, φυσικούς και τρίτη ειδικότητα τους μαθηματικούς. Αυτό δεν είναι απόλυτο. Αυτό βλέπετε στο έργο, έβαλαν πολιτικό μηχανικό. Δεν αποκλείται. Τώρα να ξέρεις μαθηματικά. Τους μηχανολόγους πιθανότατα τους παίρνουν γιατί ένα κομμάτι της μηχανολογίας έχει τα οικονομικά, που αναγκάζονται οι οικονομολόγοι και εκπαιδεύονται τους ή άλλους, αποκτούν μια νοοτροπία έστω επιφανειακή οικονομολόγη. Θέλω να καταλήξω όμως ότι σε αυτό το έργο αυτός που δίνει τη λύση είναι ένας φυσικός και επίσης τα ποσά τα οποία συζητάνε εκεί πέρα μέσα λένε ότι άμα ο απλός υπάλληλος που του δίνουν λεφτά να πάει να φέρει τσιγάρα, εγώ πουθενά δεν πρόκειται να βρω αυτό το ποσό που παίρνω εδώ τον χρόνο. Τι θα γίνει αν πτωχεύσουν? Και συζητάνε όλοι, ο φυσικός, αυτός που παίρνει τα τσιγάρα, διάφοροι εκεί, ότι αυτά τα λεφτά δεν μπορεί να τα βρουν. Εγώ θα έλεγα ότι μακάρι να υπάρχουν φυσικοί στην Ελλάδα. Ένας από το μεταπτυχιακό της Βόλου έφυγε στο εξωτερικό, έχει λαμπρή καριέρα. Μακάρι να μπορούν τα παιδιά μας να μπορούν να βρουν δουλειά ως αναλυτές, γιατί έχει ο φυσικός τη mentality που να αναλύει τέτοια δεδομένα. Αυτό θέλει έναν άνθρωπο που έχει άνεση στα οικονομικά, νοοτροπία ενδεχομένως φυσικού, που έχει γνώση πειραματικών αποτελεσμάτων, γιατί μέσα στο φυσικό αποκτάς και την νοοτροπία, και να μπορεί όλα αυτά να τα αναλύει. Το πιο βασικό όμως, γιατί αυτό είναι το βασικό, το ένα είπαμε είναι η αξία, το άλλο είναι ότι μπορούν τα παιδιά των φυσικοί στην Ελλάδα να βρουν δουλειά, είναι η επιστημονικότητα. Η επιστημονικότητα που υπάρχει αποδεικνύεται και από αυτό, αποδεικνύεται και από το γεγονός ότι τελικά η φυσική μπορεί να περιγράφει τα πάντα. Και όταν λέμε τα πάντα, ανθρώπινες συμπεριφορές, γιατί τα χρηματιστήρια στην ουσία είναι ανθρώπινες συμπεριφορές εκφρασμένα σε λεπτά, μπορεί να περιγράφει βιολογικές συμπεριφορές, μπορεί να περιγράφει φυσικές συμπεριφορές. Θα έλεγα ότι είναι μια επιστήμη, όπως είπε ο συνάδελφος προηγουμένως, ότι στα σχολεία υπάρχει απαξίωση. Υπάρχει απαξίωση για πολλούς λόγους. Ένα, το προφανές που τα παιδιά βλέπουν, ότι δεν οδηγεί πουθενά ένα απλό πτυχίο φυσικής. Ειδικά σε μια χώρα σαν την Ελλάδα που δεν έχει δυνατότητες πολλές, οι δυνατότητες στην Ελλάδα επαγγελματικές είναι λίγες, προφανώς αυτά είναι πιο περιορισμένα, με αποτέλεσμα σήμερα τα θέματα φυσικής να είναι όλα να έχουν κενές θέσεις, όλα στην Ελλάδα, και συνολικά το Υπουργείο έδωσε για τη γενική παιδεία 1.000 θέσεις περίπου, 1.012 για την παιδεία, και κατελήφθησαν 399, ποσοστό περίπου 39,5%. Αυτό δείχνει ότι ναι, υπάρχει πρόβλημα με τους φυσικούς στην Ελλάδα, επαγγελματικά τουλάχιστον. Και δεύτερον, ότι η εκπαίδευση αυτή που γίνεται η εκπαίδευση στα σχολεία έχει απαξιώσει το μάθημα στα μάτια των παιδιών. Γιατί γίνεται μια σκησιολογία, δεν γίνεται εκπαίδευση φυσική, δεν γίνεται δυνατότητα στον καθηγητή να κάνει κάτι άλλο. Ο κύριος Πουλόπουλος έχει μία ερώτηση. Ναι, ακούγομαι. Ναι. Καλησπέρα σας, Πουλόπουλος ονομάζομαι. Είμαι καθηγητής φυσικής και έχω κάνει μεταπτυχιακό στα χρηματοοικονομικά. Θέλω να δώσω καταρχάς συγχαρητήρια στον κύριο Μαγκαφά, γιατί εγώ το τελειώσα το 2001-2003 το μεταπτυχιακό στο ΠΑΠΗ και ήμουν ο μόνος φυσικός μέσα στους οικονομολόγους, οπότε ήμουν σαν τη μύγα μες στο γάλα. Βέβαια ήταν πολύ φωτισμένος ο καθηγητής που μου είχε δώσει διπλωματική, γιατί είχε κάνει όντως με μοντέλα φυσικής παραμετρικά και μη παραμετρικά για να μπορεί να κάνει προβλέψεις με χρονοσυρές που ανέφερε και ο κ. Μαγκαφάς. Όσον αφορά την εισαγωγή που θα μπορούσε να κάνει κάποιο σε επίπεδο σχολείο, εγώ δουλεύω στο σχολείο, στο Αρσάκιο, και απαντάω και στον κύριο Πετρόπουλο, δεν αναφέρθηκε τον κύριο Μαγκαφά, το όνομα Λουίς Μπασελιέ. Γάλλος, μαθηματικός,
ο οποίος, αν το αναζητήσετε, και από εκεί ξεκίνησε η διπλωματική με εμένα, είναι ο άνθρωπος ο οποίος το 1900 απέδειξε την εξίσωση που κατέληξε ο Αϊνστάιν 5 χρόνια μετά, με την κίνηση Brown, τη διαφορική εξίσωση της θερμότητας και διάχυσης. Και είναι ένας πάρα πολύ ωραίος τρόπος, γιατί θεωρείται ο πατέρας των χρηματοοικονομικών, ο Μπασελιέ, πρέπει να ξέρετε. Ανακαλύφθηκε το 1950 όταν ξεκίνησε στα χρηματοοικονομικά. Αξίζει να το δείτε στη βιβλιογραφία. Λουίς Μπασελιέ, όπου ήταν μαθηματικός. Ο επιβλέπων της διπλωματικής που έψαχνε θέση ήταν ο Πονκαρέ, που θεωρούσε ότι δεν ασχολούνται μαθηματικοί με τέτοια θέματα. Και πρέπει να ξέρετε ότι η εφαρμογή για να αποδείξει τη μαθηματική διαφορική εξίσωση που ο Αϊνστάιν, χωρίς να το γνωρίζει, την απέδειξε για την κίνηση Brown και έτσι κατάλαβε ότι υπάρχουν μόρια, ο Μπασελιέ χρησιμοποίησε τιμές του Λίπας από τα παράγωγα, όπως είπε και ο κύριος Μαγκαφάς, της Ολλανδίας. Δηλαδή χρησιμοποίησε ως εφαρμογή, γιατί είχε πολλά δεδομένα. Αυτό είναι που χρειάζεται. Πολλά δεδομένα. Για να έχεις πολλά δεδομένα, πολλές χρονοσειρές, για τέτοια μαθηματικά μοντέλα και επομένως υπολογιστική φυσική, θέλεις πάρα πολύ πληροφορία. Και περνάω και στο τρίτο που το θέτω σαν ερώτηση στον κύριο Μαγκαφά, που εμένα με προβλημάτισε όταν έκανα την διπλωματική μου τότε, είναι τι βήμα χρησιμοποιείς στις χρονοσειρές. Δηλαδή, λεπτού, δευτερολέπτου, που πια έχουμε την τεχνολογία. Τότε δεν την είχαμε το 2003 που έκανα την διπλωματική μου. Ημερήσια, για να κάνεις προβλέψεις. Γιατί προφανώς τα μοντέλα που είναι πολύ ευαίσθητα, ειδικά είναι χαοτικά, καταλαβαίνετε ότι καταραίουν στα συμπεράσματά σου αν εσύ χρησιμοποιείς πληροφορία μιας τιμής μετοχής σε λεπτό, σε βάση λεπτό, που δεν έχεις και την πρόσβαση σε τέτοια μοντέλα. Εμείς, ας πούμε, στο πανεπιστήμιο που είχαμε πρόσβαση, είχαμε ημερήσια, μηνιαία, ετήσια. Και επομένως, άμα ήθελες να προβλέψεις με χρονοσειρές στο παρελθόν, αν θα μπορούσες, παραδείγματος χάρη, την κρίση του 1999 στο χρηματιστήριο να τη δείξεις το μοντέλο, έπρεπε να καταλάβεις πρώτα-πρώτα, στατιστικά, ποιο μοντέλο σε βολεύει και ποιο βήμα πρέπει να έχεις. Και αυτό θεωρώ ότι είναι. Δεν ξέρω αν υπάρχει λύση σε αυτό, και αν η σύγχρονη βιβλιογραφία απαντά σε αυτό το ερώτημα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Συγχαρητήρια για την ομιλία σας. Θεωρώ πάντως, κύριε Πετρόπουλε, ότι η σύνδεση μπορεί να γίνει από τον Μπασελιέ στη φυσική στον ομιλό σας. Αξίζει να το κοιτάξετε, γιατί είναι πραγματικά απίθανο και το ξέρουν ελάχιστοι ότι ο Μπασελιέ δεν βρήκε πουθενά θέση τελικά. Ακόμα και την κατανομή Λεβί που είπε ο κύριος Μαγκαφάς, την είχε αποδείξει προτού την αποδείξει ο Λεβί. Απλά φυσικά η επικοινωνία δεν είναι τόσο εύκολη όπως είναι στην εποχή μας. Οπότε το έργο του ενός δεν το γνώριζε το έργο του ο άλλος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε εμείς, κύριε συνάδελφε, κύριε Πουλόπουλε. Λοιπόν, ευχαριστώ καταρχήν. Δύο πράγματα. Δεν ξέρω σε ποιο καθηγητή κάνατε, αλλά τουλάχιστον εγώ ξέρω ένα-δύο καθηγητές εκεί που ασχολήθηκαν από πολύ παλιά με αυτά τα πράγματα. Δεν ξέρω πόσο ήταν. Είναι και φίλοι μου τώρα από το ΠΑΠΗ. Εγώ στην πραγματική είχα πρώτον επιβλέπων τον κύριο Πιτή, που είναι οικονομέτρης. Δεύτερο είχα τον κύριο Μπένο τότε και τον κύριο Χαρδούβελ, το γνωστό γιατί είναι στα μαθηματικά. Ναι. Λοιπόν, οι οικονομέτρες, το είπατε, οι οικονομέτρες είναι γραμμικά, αλλά είναι ξαδερφάκια με την οικονομφυσική. Απλώς παίρνουν μοντέλα γραμμικά. Έτσι, αυτή είναι όλη η διαφορά. Εντάξει, είναι γνωστά ονόματα, δεν τους ξέρω τους ανθρώπους, δεν έχω προσωπική γνώση. Τα ονόματά τους όμως στο χώρο της οικονομίας είναι γνωστά. Τώρα, το βασικό πράγμα το οποίο πρέπει να γνωρίζετε είναι το εξής. Θέλω να το κάνω ξανά share. Γίνεται share τώρα? Είναι, το βλέπουμε. Το βλέπετε, μπράβο. Εδώ λοιπόν δεν πρόλαβα να τα πω, είχα πάνω από 100 διαφάνειες για να μιλήσω, αλλά αφήστε, δεν πειράζει. Αυτό εδώ πέρα είναι η μεταβολή τιμών του χρυσού, κάποια εποχή, το 11. Είχε πάρει πάλι επάνω ο χρυσός όπως τώρα. Και εδώ βλέπετε, αν πάρουμε, σε τι βήμα πάρουμε. Όσο θα παίρνουμε σε κάποιες ώρες, δηλαδή 21 Σεπτεμβρίου του 2011, εδώ από 11 Αυγούστου έως 11 Σεπτεμβρίου, και από εδώ από 11 Μαΐου έως 11 Σεπτεμβρίου. Βλέπετε διαφορετικές καμπύλες στην πραγματικότητα. Και επειδή είμαστε φυσικοί εδώ πέρα πολύ, δείτε αυτό το πράγμα το οποίο είναι η δειγματοληψία. Πότε παίρνουμε το πραγματικό σήμα. Θεωρία του Σάνον και τα λοιπά για τις δειγματοληψίες. Εδώ βλέπετε ότι αν έχουμε αυτό το σήμα και παίρνουμε εμείς ανατακτά διαστήματα, θα πάρουμε αυτό. Αν έχουμε αυτά τα τακτά διαστήματα με αυτή τη δειγματοληψία, παίρνουμε πάλι εντελώς διαφορετική εικόνα. Ενώ εδώ πρέπει να πάρουμε, αν έχουμε αυτό το σήμα, μας ικανοποιείται με βάση τους κανόνες δειγματοληψίας. Πού θέλω να καταλήξω τώρα.
ρωτήθηκα ποια είναι τα χρονικά σημεία. Τα χρονικά σημεία σε μια τέτοια περίπτωση, τουλάχιστον σε επίπεδο που θέλουμε, αυτό που θέλουμε δεν είναι πρόβλεψη βραχυχρόνια, είναι εβδομαδία, τα weekly results. Δηλαδή, να παίρνουμε τα κλεισίματα των χρηματιστηρίων κάθε Παρασκευή βράδυ. Αυτό, αν θέλουμε να μελετήσουμε παραδείγματος χάρη τη συμπεριφορά του χρυσού, του πετρελαίου, κάποιων μετοχών, θέλουμε αυτό το πράγμα. Τώρα, το επόμενο ερώτημα είναι πόσα δεδομένα. Αυτό είναι ένα άλλο κρίσιμο ερώτημα. Δεν είναι μόνο ο χρόνος, είναι και το πόσο πίσω θέλουμε. Καταρχήν, για να μελετήσουμε χάος, χρονοσυρά χάος, πρέπει να έχουμε πολλά δεδομένα. Θα τολμούσα να πω ότι το ελάχιστο με ειδικές περιπτώσεις είναι τα 500 σημεία. Αν δεν έχουμε 500 σημεία, αρχίζει το ρίσκο της πρόβλεψης ή της ανάλυσης. Γενικά, το χάος, γενικά το λέω αυτό, και όλα αυτά είναι σχετικά που λέω, γιατί η ανάλυση μπορεί να σου ρίξει κάτι διαφορετικό. Τα νευρονικά δίκτυα χρειάζονται τουλάχιστον 40-50 σημεία και το χάος τουλάχιστον 500 σημεία. Με επιφύλαξη το λέω, γιατί καθώς κάνεις την ανάλυση του χάους, μπορεί να σου προκύψει κάποιους δείκτες που να σου λένε και εδώ θέλουμε 1.000-2.000 σημεία. Γενικά, για να βρίσκεις ένα λογικό όριο, θέλεις 1.000 σημεία. Αν πάρουμε εβδομαδιαία 1.000 σημεία, ή να πάρουμε τα 500, θέλουμε 10 χρόνια. Τα 1.000 σημεία θέλουμε 20 χρόνια. Καταλαβαίνετε ότι οι χρονοσυρές είναι πολύ μεγάλες. Τώρα, εδώ δημιουργείται ένα άλλο ζήτημα. Οι συμπεριφορές των χρονοσυρών είναι σταθερές, δηλαδή μήπως αλλάζει η δυναμική τους. Είναι ένα πρόβλημα το οποίο φαίνεται ότι η απάντηση ότι είναι ναι, έχουμε αλλαγή συμπεριφορών. Δεν είναι πάντα ίδια συμπεριφορά. Σε κάποια παλιά εργασία που έχουμε κάνει, φάνηκε ότι οι χρονοσυρές παρουσιάζουν περιοχές μη γραμμικές και περιοχές γραμμικές. Μπορέσαμε να το ανοιχνεύσαμε. Ένα δεύτερο πράγμα το οποίο ανοιχνεύσα πολύ πρόσφατα είναι ότι οι χρονοσυρές παρουσιάζουν διαφορετικές συνιστώσεις. Δηλαδή, έχουν την τάση, έχουν την εποχικότητα και έχουν και τον θόρυβο. Το πιο δύσκολο πράγμα βέβαια είναι να αποκαλυφθεί ο θόρυβο. Εν πάση περιπτώσει, για να κλείσω την ερώτηση που είναι ο κ. Πουλόπουλος, είναι ότι σε επίπεδο δικτών για αυτές τις εφαρμογές που θέλουμε τα weekly results και σε επίπεδο χρονικής διάρκειας τουλάχιστον θέλουμε μια δεκαετία. Ακριβώς αυτά χρησιμοποίησατε εγώ. Δεκαετία που είπατε, με τους χρηματιστηριακούς δείκτες. Συγγνώμη που παρεμβαίνω, γιατί βλέπω ότι και ο κύριος. Όχι, θέματα ενδιαφέρον που τα ακούω. Είχα χρησιμοποιήσει για να προβλέψω για 15 χώρες αναπτυσσόμενες και αναπτυγμένες, 15 και 15, 30 συνολικά. Και πήγα 10 χρόνια πίσω με εβδομαδιαία δεδομένα, αλλά αυτά είχα. Δεν το είχα ελέγξει όπως με κανόνες δειγματοληψίας. Με τι μοντέλα τα κάνατε αυτά? Παραμετρικά και παραμετρικά. Μοντέλα που κοιτάγανε την τυπική απόκληση στις 5 προηγούμενες μέρες, παραδείγματος χάρη, ή ξέρω εγώ τη μέση τιμή. Είχα διάφορα μοντέλα. Είχα το run test, ένα μοντέλο που ήταν τελείως μη παραμετρικό. Είχα χρησιμοποιήσει πάρα πολλά μοντέλα και τα έκανα συγκριτικά. Αυτή ήταν η εργασία μου. Έκανα σύγκριση αν μπορούσαν να πιάσουν κρίσεις, όπως είπατε. Δηλαδή μεγάλες διαφορές στις τιμές. Όχι μια απλή πρόβλεψη αν θα ανέβει ή δεν θα ανέβει, ξέρω εγώ, μια τιμή. Ήταν χρηματιστηριακοί δείκτες, επαναλαμβάνω. Χρηματιστηριακοί, ας πούμε, Γερμανίας, Αγγλίας κτλ. Ναι. Έδειξαν πράγματα. Δηλαδή την Ελλάδα την έδειχνε ότι το 1999 είχαμε θέματα. Γιατί ξαναλέω, εγώ την έκανα την εργασία μου το 2003. Άρα πήρα χρονοσυρές από το 3 μέχρι το 93. Και έδειχνε ότι όντως μπορεί να προβλέψει ότι κάτι συνέβαινε ύποπτο. Ευχαριστώ πολύ πάντως. Μια πολλή ερώτηση για τους καθηγητές θέλω να ρωτήσω, για να το λέμε στα παιδιά που θέλουν να πάνε να σπουδάσουν φυσική. Αν ένας καθηγητής θέλει να διδάσκει στο Πανεπιστήμιο Econophysics, πρέπει να έχει κάνει διδακτορικό και φυσική και οικονομικά, ή αρκεί η φυσική, ας πούμε, αν είναι στο φυσικό? Συγγνώμη, παρεμβαίνω, για τους μαθητές ρωτάω. Ναι, η θέση όταν προκυρήσετε στα πανεπιστήμια, προκυρήσετε με κάποιο γνωστικό αντικείμενο. Το γνωστικό αντικείμενο όμως μπορεί να είναι έτσι διατυπωμένο που στην ουσία χρειάζεται να ξέρεις φυσική, άρα πρέπει να είσαι φυσικός τουλάχιστον. Δηλαδή, μπορεί η θέση, να σου το πω πολύ απλά, μπορεί να λέει η θέση πολυπλοκότητα, φυσική πολυπλοκότητα και οικονομία. Άρα, φυσική πολυπλοκότητα είναι ένας φυσικός θα την μπορεί να την εξετάσει κάποιος άλλος. Ευχαριστώ πολύ και συγγνώμη για την κατάκριση του χρόνου. Όχι καθόλου. Ο κύριος Πετρόπουλος.
Καλησπέρα Νίκο, ευχαριστούμε που μας κάλεσες. Λικούργο, χαίρομαι που σε ξαναβλέπω. Συναντηθήκαμε στη Λαμία. Σε ευχαριστώ για τις ωραίες πληροφορίες που ακούσαμε σήμερα. Εγώ δεν έχω ασχοληθεί με αυτό. Εντάξει, ασχολούμαι γενικά με τη στατιστική και εγώ και από άλλη πλευρά. Έχω το Stanley τον ήξερα γιατί τον έψαχνα μέσα από τη φυσική, αλλά εγώ ήθελα να μοιραστώ με τους συναδέλφους, επειδή μιλήσαν για αποκατάσταση των παιδιών κλπ. Και ήθελα να μοιραστώ την εξής πληροφορία. Σίγουρη, γιατί την έχω βιώσει. Εγώ έχω κάνει... Νίκο, να πω στους συναδέλφους που δεν σε ξέρουν ότι ο κύριος Πετρόπουλος είναι αναπληρωτής και επίκρος καθηγητής στο τμήμα φυσικής του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, στη Λαμία. Ευχαριστώ Νίκο. Να πω για τους συναδέλφους όλους που ακούσανε, γιατί στην αρχή ξεκίνησε εκείνη η κουβέντα με την αποκατάσταση, ποιοι ασχολούνται με την οικονομική φυσική κλπ. Εγώ θα ήθελα να μοιραστώ την εξής πληροφορία που την ξέρω από πρώτο χέρι, γιατί την έχω ζήσει. Εγώ έκανα διδακτορικό από το 1996 μέχρι το 2000 στην Αγγλία και ήμασταν περίπου 10 άτομα στο Theoretical Physics Group του Manchester. Από αυτούς τους 10 ήμουνα εγώ από την Ελλάδα, ένας Ισπανός που είναι καθηγητής τώρα στο Ουτονόμα, ένας φίλος και συνάδελφος από τη Λάτβια και οι υπόλοιποι ήταν Άγγλοι. Στη φυσική, μετά από πολλές περιπέτειες, είμαι ακόμα εγώ, ο φίλος μου ο Ισπανός και όλοι οι άλλοι στον οικονομικό τομέα. Πήγανε κατευθείαν οι Άγγλοι. Ο Λατβιανός είναι σε πολύ υψηλή θέση στη χώρα του, σε οικονομική θέση, ξεκίνησε από την τράπεζα της χώρας. Οι Άγγλοι πήγανε ή σε εταιρείες που ήταν στο City και κάνανε παράγωγα και κάνανε διάφορα τέτοια, ή πηγαίνανε σε τράπεζες. Μόνο ένας πήγε σε research και development σε εταιρεία υψηλής τεχνολογίας. Όλοι οι άλλοι πήγανε στα οικονομικά. Συν 2 postdoc του καθηγητή μου, ένας ο οποίος ήρθε από τη Γαλλία, και οι δύο από τη Γαλλία ήρθανε, και ο ένας βρέθηκε στη Shell και ο άλλος στη JP Morgan και όλοι αυτοί μείναν στα οικονομικά. Αυτό λέει πάρα πολλά για το που αντλούσαν οι εταιρείες, επειδή είπε ο Λικούργος για το φυσικό που ήταν στη Lehman Brothers, ήταν αυτός που είπες, Λικούργο. Όχι, δεν ήταν στην Lehman Brothers, ήταν το έργο αυτό, ήταν αναφέροντα στην εποχή εκείνη, σε μια άλλη εταιρεία. Παιδιά, ειλικρινά, και αν ξέρετε τι είναι τα postgraduate fair, τα postgraduate fair ήταν, να το πούμε, πανηγύρια που ερχόντουσαν οι εταιρείες για να ψαρέψουν από φοιτούς. Και εμείς πήγαμε και μόλις μπήκαμε μέσα και τους είπαμε ότι είμαστε από το Theoretical Physics Group, ήρθαν όλοι οι managers να μιλήσουν μαζί μας για να πάρουν τους νεότερους. Εγώ ήμουν 40, καμένο χαρτί τότε. Όλοι οι μικροί πλησιάστηκαν για να πάνε να δουλέψουν σε αυτούς. Αυτά γινόντουσαν γύρω στο 98, 99, 2000. Το 2001 έφυγα και πήγα στην Πορτογαλία. Μοιράστηκα κάτι το οποίο να ξέρετε ότι έρχεται και εδώ σιγά σιγά, έτσι. Δηλαδή αυτό που, γιατί η κουβέντα μας, Νίκο, με τον Νίκο του Ντουμανίδη γνωριστήκαμε πρόσφατα και μέσα από τις κουβέντες για το πρόβλημα που έχουμε στη φυσική, που φέτος έχουμε πάρει μόνο 400 άτομα. Έτσι. Μόλις θα καταλάβουν τα παιδιά, γιατί οι Άγγλοι κάτι άλλο που κάνανε τότε είχαν γεμίσει τον τόπο αφήσεις και έλεγαν 120 επαγγέλματα που μπορείς να κάνεις αν σπουδάσεις φυσική, για να τραβήξουν τα παιδιά να σπουδάσουν φυσική, γιατί όλοι βλέποντας αυτό το πράγμα προς τα οικονομικά φεύγανε. Δεν πήγαινε κανένας. Υπήρχε τρομερό πρόβλημα. Δεν ξέρω τι έχει γίνει τώρα μετά από 20 χρόνια. Εγώ έχω φύγει από εκεί από το 2000. Αλλά σας μοιράζομαι κάτι που είναι με εγγύηση συνέβη. Το ξέρω καλά, δηλαδή για τα παιδιά όλα τα ήξερα. Αυτά. Λικούργο, ευχαριστώ και πάλι. Παρακαλώ, είχε σηκώσει το χέρι ο συνάδελφος ο Γιώργος ο Γκάρας. Νίκο, δεν σε άκουσα καλά αν μίλησε σε μένα. Ναι, ευχαριστούμε πολύ. Καλησπέρα. Μ' ακούτε? Ναι, Γιώργο. Ήθελα να ρωτήσω δύο πράγματα, θα τα κάνω σε μια ερώτηση. Καταρχήν ευχαριστούμε τον κύριο καθηγητή για την ενημέρωση που μας έκανε. Μια ερώτηση είναι αν μπορούμε κάπου να βρούμε αυτά τα μοντέλα, να παίξουμε λίγο κι εμείς τώρα που πήραμε σύνταξη. Λοιπόν, αν μπορούμε να βρούμε κάποιο ανοιχτό μοντέλο κάπου, αυτή είναι μια ερώτηση. Και η άλλη που μάλλον κολλάει πακέτο είναι τώρα με την τεχνική νοημοσύνη. Τι γίνεται με όλα αυτά, πώς θα εξελιχθούν. Αυτό, και ξαναευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε, Γιώργο. Για μοντέλα λοιπόν που λέτε, υπάρχει ένα πρόγραμμα WECA, Πανεπιστημίου του Σίδνεϊ, νομίζω είναι. Είναι νευρονικά δίκτυα
Δεν θα το έλεγα μόνο νευρονικά δίκτυα, διάφορα μέσα από τα οποία μπορεί να κάνει προβλέψεις χρονοσυρών. WECA, έτσι όπως το ακούτε, WEKA. Κατεβάστε το. Πολύ εύκολο στη χρήση του. Αν βάλετε στο YouTube, θα σας το εξηγήσουν εκεί πώς γίνεται. Εξαιρετικά απλό είναι. Θα βάλετε κάποιες χρονοσυρές. Περισσότερο πρόβλημα είναι πώς τι φορμάτι θα έχουν χρονοσυρές, αν είναι κόμμα ή τελεία, παρά η χρήση του. Πραγματικά, αν θέλετε να παίξετε με αυτό, θα παίξετε και θα βγάλετε ενδιαφέροντα αποτελέσματα. Μπορεί να σας δούμε και στο χρηματιστήριο στο τέλος να μας δίνετε συμβουλές. Το άλλο, ποιο ήταν το ερώτημα σας? Για την τεχνητή νοημοσύνη. Ναι, η τεχνητή νοημοσύνη, λοιπόν, θα πω κάτι το οποίο μου έκανε τρομερή εντύπωση. Το καλοκαίρι, σας είπα, βρέθηκα σε ένα συνέδριο στη Θεσσαλονίκη υπολογιστικής φυσικής. Ήρθε ο Άλφρεντ Μπαραμπάση. Μεγάλη επιτυχία για το συνέδριο, ένας άνθρωπος ο οποίος έχει θεμελιώσει τα πολύπλοκα δίκτυα. Τι είναι τα πολύπλοκα δίκτυα? Που να συνδέεις διάφορα δεδομένα με nodes, με κόμβους και με γραμμούλες. Δηλαδή, να βγάλεις μια παύλα από τον έναν στο άλλο και αυτά έχουν μια τεράστια θεωρία από πίσω, μπορείς να βγάλεις συμπεράσματα. Έτσι μπορείς να επιλύσεις διάφορα ζητήματα, όπως το traffic jam, το προοριακό πρόβλημα μιας περιοχής. Μπορείς να επιλύσεις φαινόμενα μελέτης ημιαγωγών, μέσα πώς γίνεται η διάχυση, πώς γίνονται οι εξαρμόσεις, οι ατέλειες, η αγωγημότητα. Μπορεί να τα λύνεις αυτά τα πράγματα. Και μπορείς να επιλύσεις διαθεματικές εφαρμογές, όπως είναι στα θέματα που σας είπα στην ιατρική που επιλύει τώρα ο Μπαραμπάση, με καινούργια μοντέλα τέτοια που κάνει. Και αυτό που μου έκανε τρομερή εντύπωση είναι ότι παρουσιάστηκαν εργασίες σε αυτό το σημείο, πειραματικές συναδέλφων από την Ελλάδα, από το Λιμόκριτο, από το Πανεπιστήμιο Κύπρου. Ήταν εντύπωση ότι παίρνουν πειραματικά αποτελέσματα, παίρνουν μια εικόνα από το μικροσκόπιο που κάνανε TEM ή SCAN, δηλαδή επιφανειακή μελέτη ή transmission, και επειδή είναι θολή η εικόνα, χρησιμοποιούν AI, δηλαδή τι να πει AI. Έχουν βιβλιοθήκες μέσα που λένε αν είναι έτσι αυτό, είναι αυτή η εικόνα. Και σου βγάζει πιο καθαρή την εικόνα. Δηλαδή μπαίνουμε πια σε πειραματικά. Το AI δεν κάνει τίποτα άλλο παρά να χρησιμοποιεί όλο τον υπολογιστή, ό,τι πληροφορία έχει, ή το διαδίκτυο, οτιδήποτε είναι αυτό, σε χρόνο μηδέν. Αυτό που θα έκανε ο άνθρωπος και με πολλές εμβολίες και με λάθη, αν το ρυθμίσει έτσι, θα το βγάζει πολύ καλά. Τι θέλω να πω μα. Το AI ό,τι κάνει είναι να μας βοηθάει να δουλεύουν καλύτερα τα μοντέλα. Αν μπείτε σε οποιοδήποτε μοντέλο, αυτό το WECA που θα δίνω, έχει παραμέτρους. Θα κάνετε χρήση κάποια στιγμή το AI και θα σου δίνει τις καλύτερες παραμέτρους. Ενώ εσύ ψάχνεις, είναι τυχαία να τα βρεις αυτά, είναι κάποια θεωρία που υπάρχει σε αυτό. Αυτά στα δίνουν έτοιμα, στα βγάζει έτοιμα το AI, το τεχνητή νοημοσύνη, και κάνεις πιο γρήγορα τις δουλειές σου. Δηλαδή το AI τροφοδοτεί με καλύτερη ποιότητα αυτά τα μοντέλα. Ευχαριστούμε πολύ. Να δούμε και ένα σχόλιο της συναδέλφου της Ευαγγελίας Ιακωβάκη. Πλέον μιλάμε για διεπιστημονικότητα. Η οικονομική φυσική παρέχει χρήσιμα εργαλεία με τα οποία ο οικονομολόγος μπορεί να φτάσει σε τεκμηριωμένα συμπεράσματα και αναλύσεις. Εφαρμόζοντας και εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης θα ελαχιστοποιηθούν τα σφάλματα σε αναλύσεις. Και η ταχύτητα. Μιχάλη. Δεν ξέρω, είναι αυτό που κατάλαβε η συνάδελφος. Ναι. Με εντυπωσιάζει πάρα πολύ. Είναι πραγματικά η περίληψη της σημερινής εργασίας παρουσίασης. Μιχάλη. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε.
Ναι, εγώ ήθελα να συμπληρώσω, κύριε Συνονόματε, χάρηκα να τα πούμε καλύτερα καμιά μέρα, να πω στο Λικούργο ότι επειδή είχε αναφέρει και το τμήμα του Βόλου, είναι γεγονός ότι Λικούργο πριν από λίγο καιρό μου πλησιάσανε κάνα δύο παιδιά, γιατί λόγω της στατιστικής που κάνω, αλλά δεν ξέρω τώρα αν συνεχίζουν να έχουν ενδιαφέρον, γιατί τους είπα να αποταθούν τους συναδέλφους. Βασικά ξέρουμε και μερικούς από εκεί, και εγώ δηλαδή γνωρίζω κόσμο. Και τους λέω, παιδιά, εντάξει, γιατί όχι, ας πούμε. Δηλαδή, εγώ διακρίνω ότι υπάρχει κάποιον ενδιαφέρον. Κάποια παιδιά έχουν αρχίσει και τα μαθαίνουν αυτά τα πράγματα. Και πιστεύω δηλαδή ότι θα υπάρξει καλύτερο πάντρεμα. Εγώ, παιδιά, την πρώτη φορά που άκουσα πριν από πολλά χρόνια, έκανα μάστερ το 1992 και ήρθε Έλληνας. Μείναμε φίλοι, χαθήκαμε μετά. Είναι υψηλός τέλεχος σε πολύ μεγάλες εταιρείες εδώ στη χώρα πια. Είχε τελειώσει το φυσικό Ιωαννίνων, μικρότερος από μένα. Και ήρθε και έκανε MBA και στράφηκε προς τα οικονομικά. Και το έχουν κάνει και άλλα παιδιά, γιατί στοχεύσανε πρώτες σπουδές στη φυσική και μετά MBA και διάφορα άλλα. Άκουσα και άλλο συνάδελφος που μίλησε προηγουμένως που έκανε κάτι στα οικονομικά, αλλά είναι φυσικός. Και με στόχο να στραφούν στον οικονομικό τομέα, στη βιομηχανία κλπ. Αλλά στοχευμένα, γνωρίζοντας τι γίνεται, ας πούμε. Πιστεύω δηλαδή ότι υπάρχει μέλλον σε αυτό το πράγμα. Να δούμε. Λοιπόν, να πω ευχαριστούμε για τους διοργανωτές πολύ και καλή συνέχεια. Να πω κάτι κλείνοντας. Έχω έναν διδακτορικό φοιτητή που είναι και πάρα πολύ καλό βέβαια, ο οποίος έκανε το εξής. Πήρε τα δεδομένα του εμπορίου από όλες τις χώρες του κόσμου για πολλά χρόνια. Και κάναμε ανάλυση και βγάλαμε αποτελέσματα. Ποιες είναι οι δυνατές χώρες παγκοσμίως οικονομικά, ποιες είναι αυτές που φαίνονται, αλλά ποιες είναι οι πραγματικά δυνατές. Τα λέω δυνατές, αυτές που μπορούν να έχουν σοβαρό εξαγωγικό εμπόριο, που επηρεάζουν το εμπόριο. Επίσης πήγαμε και το κάναμε σε θεματικά αντικείμενα, δηλαδή στα όπλα, τα φάρμακα, την τεχνολογία. Θα σας πω ότι βγαίνουν αποτελέσματα που εγώ πραγματικά δεν μπορούσα να πιστέψω. Δηλαδή βγαίνουν, ας πούμε, παραδείγματος χάρη στο εμπόριο, μια χώρα, η Ολλανδία, να είναι γίγαντας, οικονομικός γίγαντας. Να μην είναι εντάξει η Αμερική ή η Κίνα ή η Γερμανία, γιατί αυτές οι τρεις χώρες είναι μεγαλύτερες, αλλά βγαίνουν αποτελέσματα, τα οποία, αν καθίσεις και τα δεις, διαπιστώνεις ότι τα αποτελέσματα βγαίνουν, βεβαίως δικαιολογούν πολλά άλλα πράγματα. Είναι σε συμφωνία με άλλα πράγματα. Γιατί η Ολλανδία είναι μέσα στο G20 και από τις καλές θέσεις, όχι πολύ πίσω. Είναι συνέπεια του γεγονότος ότι μια χώρα 14 εκατομμυρίων έχει μια εκπληκτική οικονομική δραστηριότητα στην τομέα του εμπορίου. Θα μπορούσα να πω και άλλα αποτελέσματα, αλλά δεν είναι τις παρούσα. Θέλω να πω ότι όσο κάνουμε διαθεματικά αυτά τα πράγματα, βγαίνουν πολλά άλλα. Και κλείνω την κουβέντα, πραγματικά δεν ξέρω τι θα βγάλει αυτή η μελέτη. Κάνουμε μια μελέτη με την Κύπρο. Δηλαδή, ιστορικά, βάζουμε τα δεδομένα μας για την Κύπρο και προσπαθούμε να αναλύσουμε τι ζητήματα προέκυψαν τότε και αν μπορούσαν, αυτό που έγινε το 1974, αν μπορούσε να αντιστραφεί, αν μπορούσε να σταματήσει, αν πολλά αν. Και λοιπόν σας πληροφορώ ότι τουλάχιστον μέχρι στιγμής, αλλά είμαστε πολύ πρωταθλητές σε αυτήν την έρευνα, πάλι βγαίνουν αποτελέσματα τα οποία εντυπωσιάζουν. Εντυπωσιάζουν στο τι. Βγαίνουν αποτελέσματα τα οποία, προσέξτε, αυτές τις τεχνικές πάντα φοβάσαι ότι κάνεις κάποιο λάθος. Ή βρίσκεις κάτι το οποίο μπορεί να είναι λάθος, δεν μπορεί να τα λες όλα αυτά που βρίσκεις. Άρα ξεκινάς και λες, πάμε στα στάνταρ γεγονότα. Δηλαδή, ποιο ήταν το στάνταρ γεγονός, ότι κατελήφθη παραδείγματος χάρη η Κερίνια με ορισμένη ημερομηνία. Τι θα γινόταν έτσι, τι θα γινόταν αλλιώς. Τα οποία είναι δεδομένα και απαντημένα. Και βλέπεις ότι αυτά όλα που χρησιμοποιείς βγαίνουν απόλυτα σωστά. Είναι συμβατά. Άρα λες, αφού αυτά τα γεγονότα είναι συμβατά, προτείνω και σκέφτομαι άλλα γεγονότα τα οποία δεν τα έχουμε ψάξει ποτέ. Αυτό σκεφτείτε ότι μπορεί να κάνεις αναπαράσταση της ιστορίας, ψηφίδων της ιστορίας, αναπαράσταση, που εμείς δεν μπορούμε να το φανταστούμε ή δεν το εκτιμούμε ή πολλά δεν. Ποιος δεν θα θέλει να δει, παραδείγματος χάρη, αν η Κωνσταντινούπολη, που έχουν γραφεί τόσα βιβλία για την Κωνσταντινούπολη, θα μπορούσε να είχε πιθανότητα διαφυγής το 1453. Ποιος δεν θα ήθελε να ξέρει τι θα γινόταν αν οι Βυζαντινοί είχαν καταφέρει κάποια πράγματα, είχαν επεκταθεί προς Ανατολάς και είχαν φτάσει στο Τζέκις Χάν ή τόσο και στην Ανατολή. Τα λέω όλα αυτά διότι η τεχνολογία και αυτή η τεχνική που εφαρμόζουμε σε φυσικά φαινόμενα, αρχίζουμε να την εφαρμόζουμε σε ιστορικά γεγονότα και φαίνεται ότι
επαναλαμβάνω, με πολύ επιφύλαξη εδώ πέρα, έτσι, δηλαδή μπαίνουμε σε ένα άλλο πια χώρο διαθεματικότητας που μπορούμε να αναστήσουμε και να μελετήσουμε γεγονότα που γίνανε πολλά χρόνια από εδώ. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ για όλη την παρέα και την προσοχή πολύ. Και τις ερωτήσεις. Μιχάλη, να κλείσει. Δεν σ' ακούμε. Δεν σ' ακούμε, Μιχάλη. Ναι. Βεβαίως. Ευχαριστούμε και εμείς. Γεια σας. Έτσι. Καλό βράδυ σε όλους. Γεια σας. Έγινε, γεια σας. Γεια σε όλους. Ευχαριστούμε, παιδιά. Ευχαριστούμε, Λικούργο. Να είσαι καλά, θα τα πούμε. Και εγώ ευχαριστώ. Γεια σας. Καλή σας νύχτα. Πολύ, ευχαριστούμε.